Όλα βάζω. Λειτουργία βάζω. Ο πατριάτη τη λειτουργήσε. Το παιδί μου το πάει. Δεν πρόκειται. Για το πηγαίνει το παιδί στην έκθεση. Δεν το πάω εγώ. Ποιο το πάει. Ενίοτε ο θείο του, ενίοτε η γυναίκα του, η γυναίκα του λέει. Η γυναίκα μου. Ούτε τη γυναίκα του, αν την εμπιστεύει. Δεν την πιστεύω σε εκκλησία. Ωραία κοπέλα. Με την ορμήξη αρπάτη. Είναι επικίνδυνη. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με τον Πατριάρχη μας. Ξεκινήσαμε με τον Πατριάρχη μας. Άγια, αυτό τα έβαλες αυτά. Ναι, ρε φίλε. Έλειπε πλάι γιος τους. Σωστό, σωστό. Αυτά έχεις μάθει τα μαντάτα. Άμα κερδίζετε δεν το μαθαίνω. Άμα χάνουμε δεν μαθαίνει τίποτα. Λοιπόν, καλημεράρες παντού. Πήγες. Όχι, δεν πήγατε, έκανα εκπομπή. Ωραία ήταν το μάτς. Ήταν 8 παρατέταρτο. Μέχρι να πάω είχε τελειώσει το πρώτο σετ. Μέχρι να πάω στο δεύτερο, 3-0 εύκολο, μεγάλος πατριάς. Πάνω στο τσίγκο έπεσε το μάτι. Ναι, κοιτάνε με λέει πώς θα βγω εγώ μετά. Λέω τι να σε πω τώρα. Τώρα πώς θα βγω. Πώς θα βγω μετά. Μου λέει Νίκο βγάλε, είναι ωραίο μάτς, είναι μη τελικά. Πάμε για πρωτάθλημα λέει πάλι, γίνεται χαμός. Αν και ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, τι κουλιά, ναι, για πες. Πώς θα κάνουμε ακροματικότητα με κυκλάς με το βόλι. Τώρα θα πάμε και στα άλλα. Τι θα πάμε, θες Μπαλτάκους, θες Μπένετ, θες τι θες. Θες Τζίμες, θες μεταγραφές, ανανεώσεις. Μ' αρέσει ο Τζίμας. Θα πάμε και στο Τζίμα. Θέλω για Τζίμα. Τι θες. Τα μεθεόρτια, τα μετά τα τρίτα ημίχρονα από ΑΕΚ, Άρη Πάοκ, από διαιτητές που απειλήθηκαν. Τι θες. Θες τύπο ο οποίος έπαθε καρδιακή διακοπή καρδιάς και πήγε στούκαρε 3 αυτοκίνητα. Να οδηγάσει εσύ τώρα. Να οδηγάσει εδώ πέρα με το κόρδο με 30. Και ξαφνικά να καρφώνεται ένα απέντη και να μαθαίνει μετά ότι έπαθε ένα κουπί καρδιά. Μούρθε. Πού σου ήρθε. Βόρεια Εύβοια πήγαινα. Ναι. Πριν πολλά χρόνια. Καινούργιο το κόρδο, πατσίλικο. Κάτσε ρε φίλε. Μισό τώρα. Πριν όλα μόνο. Sorry. Τι είναι αυτό. Συγγνώμη τώρα. Κάτσε ρε φίλε. Δηλαδή έχω εδώ να κάνω εκπομπή Θανάση. Δες το είδε αυτό. Α το είδε. Η καφέ είναι μόνο τι είδε. Καλά, κάτι. Θα βγάλω, τραβήξω βίντεο. Τώρα θα το τραβήξω βίντεο. Τι να κάτσε ρε φίλε, έχεις αυτή τη μόδα. Θα πάω να γυμναστώ μετά. Ωραία. Θα κάνω μπάνιο. Κοίτα, πήρα την τσάντα μου να πάω Αθήνα και επειδή πολλά πράγματα. Ναι. Ο καφές που πήρα, ναι. Σου πήξε να πούμε. Α, σου πήξε και έπεσε πάνω. Και πάνω. Βγάλω την πλούζα, ρε παγάσα. Αφού από κάτω δεν έχω άλλη πλούζα. Δεν την πλούζα, με. Έλα γρήγορα πάνω, δεν μπορώ, ρε φίλε. Καλά, βγάλε, βάλε άλλη μια πλούζα, ρε άνθρωπε. Έτσι κάνει ο κόσμος. Έχω κάτι καθαρές, αλλά θα το προπονηθώ, λέω. Α, θα υδρώσω. Και μέχρι να προπονηθείς, θα είσαι με αυτές τις στάμπες καφέ. Θα πάω στο γυμναστήριο, γιατί. Θα σε εκθεί βάρα που έχει το γυμναστήριο. Δηλαδή, σε έχει πιάσει όλη έξω δεξιά πλευρά. Δεξιά πτέρυγα. Όλη πτέρυγα είναι γεμάτη με καφές και δεν σε ενοχλεί τώρα. Δεν μυρίζει και καφέ. Καφέ είναι. Καφές είναι. Καφεδάκι. Εντάξει. Εδώ έχουμε φαΐ στα γήπεδα. Εντάξει, το κλείνω, το είδα, θα το καταγράψω, θα το δείξω στον κόσμο. Σ' αρέσει η μπλούζα. Ναι, είναι ωραίο χρωματάκι. Ναι. Απλά δεν πάει με αυτό που βάζει από κάτω. Πρέπει να βάλει τζινάκι από κάτω. Τζινάκι και τα άλλα τα αθλητικά, όχι αυτά εδώ πέρα που είχε. Κάτι άλλο που είχε. Άσπρα τι ήταν εκείνα. Επειδή καλά δεν τα φοράω εκεί. Πότε θα τα φοράει σε παγάσα. Εγώ σε ίσα. Όταν παίρνω καλά, τα φοράω, τα ρημάζω τη μάνα και μετά. Δεν θέλω. Τι δεν θες. Να καλά. Τι τα κρατάς, τα σκυπίλιο, τα δηλαδή. Μεγαλώς και να ανοίγει για να μπορείς το φορέσεις μετά. Έχω κουσούρια, ρε, έχω κολλήματα. Κουσούρια, αλλά την πλούζα με καφέδες εδώ, το μισό καφέ έχεις εσύ εδώ μεταξύ. Τον έξα γιατί δεν τα έχεις και τη γάτα. Κατούλα, χθες μας μυρίσει και την ώρα με την Κωσέβα πάντα. Έχουμε σχέση καλή. Παοξάκι μας, Παοξάκι μας. Πρέπει να είναι και έγκυος. Ναι, είναι από κάτω. Δείτε ξεκάθαρα σαν δείτες εδώ την κάτω. Εντάξει να κάνει, και αυτές δουλειές θέλουν. Να μην κάνουν και αυτές δουλειές, τι να κάνουν. Ψυχούλα, δεν έχω και αυτές. Τουλάχιστον πληρώνει το διαβαλκανικό. Το γέννησες και τη διάρκεια για να γεννήσει. Αμολάει τα γατάκια στον κύπτο. Στα μολά. Και ο κύπτο έτσι δεν κάνει. Υποκράτη πάει για να είναι. Α, του κύπτου έπαιξαν νωρίτερα η προηγούμενη εκπομπή. Μην συνεχίσουμε και εμεί με του κύπτου. Έκανε πάντα το λαό του Πάου και η Σμαράγδα. Γιατί δεν είναι μόνο Πάου ξύδε γύπτη τώρα. Επειδή είναι γύπτη περισσότεροι. Και χαρά μετά η Σμαράγδα. Με στείλανε ευχαριστήριο τα γυφτάκια το τηλέφωνο. Τα άκουσα, τα άκουσα. Μόλι πάρουν χαμπάρι που λέει τα γυφτάκια. Και πάρουν και τις κουρτίνες και τα παράδυρα και τα μπαρουλόβρα, θα πάρουν όλα τα γιουτάκια. Κάνε εσύ. Κάνε κάτι άλλο, τις είπες, το οποίο δεν λέγεται στον αέρα. Δεν λέγεται κάτι με βάζω, είπες, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, Παγκόσμια ημέρα μετεωρολογίας σήμερα. Πώς? Μετεωρολογίας. Τους συμπαθώ αυτούς. Αυτούς τους πας, Ναι. Γιατί? Γιατί κατά 95% 90% τα τελευταία χρόνια. Ναι, πιο παλιά άλλα λέγανε, άλλα βγαίναν. Πιο παλιά. Τώρα βέβαια τελευταία 10-15 χρόνια με την τεχνολογία μετά. Είναι πολύ καλή, μας ενημερώνει. Όχι, αέρι δεν θα έχει. Ναι. Νευρική αυτή θα έχει, αυτό θα έχει σκόνη, θα έρθει από την Αφρική. Άρα τους έχεις βάλει στους καλούς. Είναι πολύ καλή επιστήμη. Τους έχεις βάλει στους καλούς μετεωρολόγους. Μολόγους δεν γουστάρεις. Δεν τους πάμε τίποτα. Ναι, αλλά υπάρχουν κάποιοι μολόγοι σου αγαπητοί τότε που το προβλέπουν. Λένε ότι μετά από 15 μέσα το κακό. Πώ είναι το κακό στο αυτοκίνητο που όλοι και εσύ. Όσο από παίζει ένα στα 10 θα πιάσει και ένα στα 10, Ναι. Στην το Βραζιλιάνο με το κόκκινο 2 στα 10. Γιατί ρε τα παιδιά τα τρώνε. Είναι η δικιά σου εκπομπή, το Pet Show καλύτερο.
Όχι, όχι. Πάλι μεσημέρι... τα ίδια θες. Πάλι το μεσημέρι εσύ φτιάχνεις. Τώρα φτιάχνεις ίδρυγες πάλι. Είπαμε, το μέτρο είναι το ένθετο μέσω μέτρος.gr. Το μέτρο είναι καθαρά στοιχηματικό. Εσύ του λέω το Βρεγιάννο χθες. Μανούλα μου, να κάνω εγώ, είπες εσύ. Ο Παΐσιος λέω να παίξει. Σκορ δεν πιάσει κανένας. Ο Παΐσιος βάλει τον να παίξει από τον άλλο κόσμο. Σκοράκια, ναι, είναι δύσκολο. Είναι ντόκια τα σκοράκια. Μανούλα μου, ένα-ένα. Ναι. Αν πιάσει όμως, έπιασε. Αν πιάσει, ναι, μετά λύνει το πρόβλημα τη ζωή. Αλλά αυτά μπορεί να γίνουν μία φορά στα 30 χρόνια. Μία, να πιάσει πέντε σκορ. Έχω βέβαια έναν φίλο μου συμμαθητή, ο οποίος ξαφνικά εκεί που τον έβλεπα να, είναι, να κάνει με ρεμέτια, άνοιξε κάτι μαγαζικά και του λέω: τι έγινε, ρε φίλε. Ναι. Του λέει: έπιασα, λέει, νιάδα, λέει, με σκορ. Ναι. Και έβγαλε εκατοντάδες χιλιάδες. Μπράβο. Έτσι. Γιατί τα παίρνει ο κόκκινος, ναι. Θα τα παίζει στο κίνητο και θα τα έκανε. Δεν τα τρώσει μια μέρα. Εκατοντάδες χιλιάδες. Άμα είσαι 300 χιλιάδες. Άμα είσαι κουμαρός και όλα τα τρώει. Άμα είσαι κουμαρός. Πας στο καζίνο, πας όπου θες. Ναι, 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 σωστά. Λοιπόν. Παγκόσμια μέρα μετεωρολογία. Μετεωρολογία σήμερα τη γουστάρουμε αυτή την επιστήμη. Την πάμε. Γουστάρουμε που ξεκινάει και ο καιρός. Καλά θα πάει ο καιρός. Εντάξει, τώρα εγώ ξέρω γιατί είμαι χαλασμένος στην εβδομάδα. Γιατί. Γιατί ρε φίλε, 25 Μαρτίου μας κάθεται Σάββατο, χωρίς πλάκα. Κάτσε λίγο Παρασκευή, κάτσε Δευτέρα να φύγει ο κόσμος να κάνει ένα τριμερά. Καλύτερα Παρασκευή. Παρασκευή, ναι. Κυριακή, εγώ έχω εκπομπέ το βράδυ. Α, θες, έστω. Ναι. Δευτέρα με κόμμα. Καθένας θα είδε σκέψη. Καθένας με τον ταλκά του. Αλλά εντάξει, ρε φίλε, δεν θα ήταν καλά να τώρα 25 αύριο να τελειώνουμε να φεύγουμε. Γιατί γιορτάζουμε 25 Μαρτίου. Ναι, εντάξει. Τι είναι αυτό εδώ, ρε σύ. Τι είναι αυτό εδώ, ρε. Μαζεύτε το. Πάμε, πάμε, άστο, άστο. Τα γενέθλια του Άρεου γιορτάζουμε. Και τα γενέθλια του Άρεου. Όχι, τι γιορτάζουμε. Και τα γενέθλια του Άρεου. Ξέρω τι γιορτάζουμε. Εσύ να με πεις που δεν ξέρεις. Εγώ είμαι σίγουρος ότι ξέρεις. Απλά θες να προκαλέσεις τώρα το ακροατήριο, να τους προκαλέσεις, τους πεις εμένα δεν με νοιάζει. Και να σας επέτει και γιορτάζεις. Αλβανοί. Ξέρω εγώ, Ρώσοι είναι εδώ. Μια χαρά ξέρει. Απλά θε να προκαλέσει και να του πει ότι εγώ δεν με νοιάζουν οι εθνικέ γιορτέ. Δεν με νοιάζουν. Μα νοιάζει άμα είναι μέρα Παρασκευή Δευτέρα. Καλά, και αυτό μα νοιάζει. Ναι, γιατί γιορτάζουμε τίποτα. Αυτή σ' αρέσει τώρα εδώ. Δεν σ' αρέσει εσέ. Αυτή είναι η Λάρσα Πίπεν. Πίπεν, ωραία το λε. Αυτή είναι η Λάρσα Πίπεν. Είναι Πίπεν. Η πρώην κυρία Πίπεν δηλαδή. Ο Πίπεν ποιο είναι. Έλα, θυμάσαι Μάικλ Τζόρνταν και Σκότι Πίπεν, δεκαετία 80-90. Μπασκετμπολίστα. Σικάγο Μπούλ, τα πήραν όλα τότε. Με Μπιλ Καρτράιτ, με Πίπεν. Με... Γιατί τι λες Πίπεν, αφού. Είναι, το κράτσε το πίστευτο. Είναι η πρώην κυρία Πίπεν. Λάρσα Πίπεν. Έλα, λε. Ναι. Παίρνει μια γυναίκα. Ναι. Παντρεύεσαι κάτι. Άμα θέλει, το κρατάει το πίπεν. Τόσο άμα την βολεύει. Άμα είναι Πίπεν. Άμα είναι Πίπεν. Άμα είναι Πίπεν, το κρατά. Ναι, αλλά αυτή μπορεί να κάνει, είναι... μπορεί να κάνει Πίπεν χωρίς τον Πίπεν και να λέω ότι τι λένε Πίπεν. Άκου τι έχει κάνει τώρα αυτή η συγκεκριμένη. Δήλωσε πως έκανε με τον άντρα της σεξ 4 φορές την ημέρα. Γι' αυτό τον χώρισε. Με πρόκειρους υπολογισμούς, αυτά που αρέσουν και στον Μπούζο. Ναι. Έτσι. 120 φορές το μήνα, ναι. 1440 φορές το χρόνο δηλαδή. Και οι παντρεμένοι θα ήθελα σήμερα να μας στείλουν τον αριθμό που κάνουν έρωτα με τις γυναίκες τους για να δούμε αν φτάνουμε αυτό το νούμερο. 1440 φορές. Αυτός πέρα σε περνάει και σένα. Κάτσε, ο Πίπεν τώρα αυτός εδώ. Πίπεν, Πίπεν. Πόσο χρόνο ήταν όταν τα ρίχνε τα τέσσερα. Αυτός. Αυτό. Καλά, αυτή μπορεί να το πριν την εμεινό πάει. Αυτή είναι που τη βλέπεις τώρα. Πόσο χρόνο είναι. Μια... 40. Ίσως και παραπάνω. Είναι φτιαγμένη τώρα εδώ. Είναι επιβλημένη. Μέχρι τα 50 έχει ζωή. Εντάξει. 50, ναι. 50. 1440 φορές πρέπει να σε εκπεράσει και εσένα αυτός. 1440. Τι ηλικία. Ξέρω εγώ την ηλικία. Καλά, και εγώ άμα την είχα πει στα 23. Ναι. Και εγώ 5 θα την είχα. Καλά, εγώ είμαι σίγουρο για σένα. Εντάξει, αυτά δεν το συζητάω. 5 ίσω και λίγε. Εσύ άμα την είχε αυτή. Αυτή, ναι. Αυτή πρέπει να την έχει στο ουρολογικό γραφείο, ναι. Κάποιο να φτιάχνει του προστάτε. Ναι. Μέσα στο χειρουργείο. Εγώ ξέρω τι έπαθα μια μέρα. Για πε τι έπαθα μια μέρα. Πάμε κάποιος... γιατί οι άλλοι έχουν αρχίσει πάλι στέλνουν μηνύματα. Σταμάτα. Για Άρη, για τα, το πέναντι. Θα τα πούμε για, κατευθείαν για τον Καρυπίδη, για τον έτσι, για τον αλλιώ. Πάμε λίγο χαλαρά. Κάθε χρόνο κάνω μια κυστεροσκόπηση. Ξέρετε αυτό. Έλεγχο. Με βάζει αυτό το πουλάκι ένα συσύρμα και βλέπει την κύστη. Να δει άμα είναι καθαρό, ρε παιδί. Το αγκείο, άμα φεύγει αμέτα. Το κάνει και με το, πώ το λένε, με τη φωτογραφία. Ναι. Αλλά θέλω να είναι πιο εξειδικευμένο. Ναι. Πάω στον Ιωσήφιδη τη μια, την άλλη στο Φίστα. Μία Φίστα, μία Ιωσήφιδη. Πάω στο Φίστα. Ναι. Έχουν πάρει, μην πω τη Φίστα. Λέει, έλα, λέει γενική κλινική να το κάνουμε. Ναι. Λέω εντάξει. Πάω, τα πλώνω. Πριν έρθει η γιατί είναι σαν επέμβαση, λογίζεται. Ναι. Αυτή, σε μια φορά πάρει το κοινό. Όχι, σε βάζει ξύλο καίνη. Α, και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ναι. Καταλαβαίνει. Μέσα. Σκάει μη τη μια να σου κόμμα. Να τα μα, να το πει. Τι είπε να την εδώ, σαν τη Λάρσα. Λάρσα τη λένε. Όχι Λάρισα. Πρωί εγώ
Έχω φάει και βασιλικό από αυτό. Άιπ, ναι. Σαπλωμένο πάνω στο, πώς το λένε, στο κρεβάτι. Ναι. Καλημέρα σα. Γιατί μου θυμίζει μια άλλη ιστορία του Γρηγόρη αυτό. Ναι. Πρόσεχε. Όχι, θα σου πω την αλήθεια. Κόκκινο, άμα πει δύο-τρία, ναι. Λέω ότι θέλει. Τέτοια ιστορία του νοσοκομείου μα είπε και ο Γρηγόρη. Εγώ άπιωτο. Ναι. Καλοκόκκινο είπε 12 χρόνια και έχει κάνει ακόμα. Εντάξει, αυτό δεν τολμάει το Σιρινάκι να κάνει σενάριο σε τσόντα. Για πε, για πε, για πε. Ξαπλώνω. Έρχεται, λέει, θα σα προετοιμάσω. Με το που αρχίζει να προετοιμάσω. Ναι. Σε πάντα όσο πονηρό, τα λε να σε προετοιμάσω. Ναι. Και αρχίζω εγώ και έχω άνοση. Εσύ, αφού σε λέει να σε προετοιμάσω, εσύ τώρα εκεί του και του. Κάνει ο φίστα. Νίκο, πάρτι να πει. Γιατί λέω. Με προετοιμάζει. Με τη φύγη, φύγε. Λέω κοπέλα μου, φύγε. Λέω κάποια τριανταριά. Ναι. Καλή αυτή. Τη άρεσε. Για να πείπεν. Πείπεν. Λάρσα πείπεν. Τι κάνει να έρθει. Λέει ειδικευόμενη κτλ. Αυτή να μου φέρε το πρωί. Έχει φτιάξει τη διάθεση. Είδες τη ωραία μετά από 20 λεπτά. Γι' αυτό πάνε και κάνει εκεί αυτή τη στιγμή. Ήσου ξανακάτσει καμιά τριαντάρα και να σου κάνει αυτό. Στην ήλθα. Μετά από 20 λεπτά ήρθε ο γιατρός να κάνει την επέμβαση. Μην μου την ξαναφέρει αυτή. 1440 φορές το χρόνο και ρωτάω του παντρεμένου. Ναι. Προφανώ γυναίκα, παντρεμένε. Ο παντρεμένο τώρα, κοιτά. Αυτή τώρα θα κάνει και κόλπα. Τώρα ο παντρεμένο που σε ακούει τώρα. Ναι. Και γυρίζει στα μάτια και βλέπει τη γυναίκα του με τη τσίπουλα στο μάτι. Πήρε κουλιανέ, τι μα κάνει πρωί-πρωί. Κοίταξε. Υπάρχει πρόβλημα στα μάτια μέσα. Κοίταξε. Όλοι το έχουν αυτό το πρόβλημα. Υπάρχει, όπως είπε, ο πρώτος χρόνος, ο δεύτερος χρόνος. Υπάρχει πτωτική πορεία. Θέλοντας και μη. Θέλοντας και μη, ρε φίλε. Όσο καιρό το πρώτο χρόνο που είσαι, μπορεί να φτάνει αυτά τα νούμερα, τα 1440. Ναι. Και έτσι και εγώ. Μετά μπορεί να πάνε 1000. Μετά μπορεί να πάνε 800, 500 και τώρα. Να πάρε τον χρόνο, ξέρω εγώ, 7 φορές τον χρόνο, 8, 10. Γι' αυτό χώρισε, βαρέθηκε. Βαρέθηκε, σου λέει. Εγώ πάντα δεν έλεγα ότι τα ζευγάρια πρέπει να κοιμώνται σε άλλο δωμάτιο. Να έχουν άλλες τουαλέτες. Για να μην αλλοιώνεται η σχέση του, έτσι. Για να μην βλέπει τον άντρα μπορεί να είναι. Βράτσμπουργκ, Βράτσμπουργκ. Κάνει τα δόντια. Τι είναι, τι κάνει. Μη. Η γυναίκα να τα ακούσει, ξέρω εγώ, να κάνει κάτι τα δικά τη, α πούμε. Μπαίνει στο σπίτι, άλλο λέει. Ναι, εδώ παιδιά μαθήματα δωρεάν αυτά. Είδα, λέει τη γυναίκα μου, λέμε κάτι τερλίκια που είχε. Τη γιαγιά, τα ξέρει τα τερλίκια. Πώ, τα ξέρω. Για τον τερλίκα, τον Γιώργο, το φιλαράκι μα. Τι να σε φτιάξει τώρα η άλλη να είναι με το πόδι και με το τερλίκι. Ναι. Δεν γίνεται δουλειά. Φεύγει όλα από το ποινίο, είναι φυσιολογικό να φύγει. Ναι. Φεύγει η διάθεση, το συζητάμε, φύγει και ένα όρυβο, θα έχουμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, αυτά είναι καθημερινά. Πάντω αυτήν. Στα 23 σου, στα 25 σου. Δεν σταματά. Μην σταματά η κέφαλη να φύγει. Τέσσερα θα την έριχνε. Μην σταματά γιατί τέσσερα μπορεί και 14. Κάνει κυβέρνηση. Μα το παίζει ο Πίπεν το λαδί Μπρούκλιν σε εμά εδώ πέρα του Μπιότσα από τον Ονάι Θεράπ και την Αγία Βαρβάρα. Εμεί τι γυρίσαμε. Εμεί δεν θα την κάναμε πριν και ακολούσαμε. Άμα βρίσκαμε, σωστό. Καλημέρα από Κόσοβο, καλημέρα Κουλ και Ραπ. Κάτι πρέπει να γίνει. Όχι, δεν ασχολούμαστε. Πρέπει να προσέχουμε και τα μηνύματα σήμερα. Γιατί μα έβαλαν χέρι από πάνω. Έτσι και θα φάμε ισότητα. Πρέπει να είστε καλά. Ναι, μα έβαλαν χέρι από πάνω. Εδώ τώρα δεν έχουμε. Λοιπόν, καλημέρα, Ραπ. Ναι. Χθε τριμώχτηκε στο τελευταίο δεκάλεπτο με τον κόκκινο. Ναι. Τι τριμώχτηκε. Δεν ξέρω, δεν άκουσα αυτό. Όχι, να μα πει ο φίλο. Να ακούσουμε τι θέλει να πει. Ναι. Όταν λέει τριμώχτηκε, τι θέλει να πει. Ναι. Με στρίμωξε κανένα. Δηλαδή και να σε στρίμωξε ο ακροατή. Όχι, γοητεία. Δεν ξέρω. Ναι, δεν άκουσα. Καλημέρα, Ρούκ Γραπτόπουλε. Χθες έκανες. Καλά, όλα τα μηνύματα γι' αυτό έχουν έρθει. Έτσι, μιλάμε, είναι φοβερό. Τι κουτσοπόλητε είναι αυτοί, ρε φίλε. Αλλά έχουμε φάει. Ναι, αλλά. Μαύρο από έχει φτιάξει όλη αυτή την ιστορία. Ναι, τι ίντρικα είσαι, ρε φίλε. Αφού αυτά θέλουν. Τι κινητή ίντρικα είσαι. Νίκο, αυτά θέλουν. Ψόφι είναι. Αλλά από πάνω η διοίκηση μα είπε, παιδιά, λέει, σταματάμε να διαφημίζουμε και να κάνουμε τίποτα. Δεν θα λέτε τίποτα. Ούτε τα Instagram σα δεν θα λέτε. Ναι, δηλαδή. Ναι. Το επικοινωνιακό τμήμα του ομίλου. Ναι. Βγάλετε τις μέρες περίοδου, αν και εγώ μέχρι 4-5 φορές την ημέρα για ένα μήνα θα το έκανα, λέει ο Γιώργος εδώ. Αφού είπε ρε Κουλιανέ 4 φορές την εβδομάδα για 23 χρόνια. Α, για 23 χρόνια λέει το έκανε αυτό. Κουπάνε για αυτό 23 χρόνια. Α, 23 χρόνια respect. 4 φορές την ημέρα επί 23 χρόνια. Τώρα αυτή είναι η καημένη. Ναι. Με όποιον και να πάει δεν θα έχει τέτοιες επιδόσεις. Θα έχει σύγκριση το πίπε. Βέβαια, με πίπε που πας. Εν τω μεταξύ είχαν βγει τότε μύθοι ότι ο Πίπεν είναι πολύ χαρισματικός και ήταν το μόνο πράγμα που ζήλευε ο Τζόρνταν τον Πίπεν. Αυτή πρέπει να βρει τώρα κάποιο πιτσιρίκο. Τι πέρα και να βρει πιτσιρίκο, άμα ο άλλος είναι ο πρώην Πίπεν. Βαρούσε. Ναι, ο Πίπεν. Σου ξαναλέω, τότε έβγαινα τα γκόσεπ της εποχής, ναι. Ραπτόπουλοι της εποχής, τα Τσάου, τα Μάου. Και έλεγαν ότι ένα πράγμα ζηλεύει ο Τζόρνταν από τον Πίπεν. Το Πίπεν. Το εργαλείο. Το εργαλείο του Αντεγόνατο. Ναι. Ο Τζόρνταν. Μπορεί ο άλλος να είναι καλύτερος στα προκαταρκτικά. Μπορεί, αλλά ο άλλος είχε τα προσόντα. Πήγαινε με δύο. Ο ένας να λέει τα λόγια και ο άλλος να βαράει.
Όντως αυτή πέρασε και το διπλανό σου. Αυτός κάνει 4 φορές τον χρόνο και άσε αυτά που λέει για πορτούς. Ο πορτός από κάποια ηλικία και μετά δεν πιάνει. Μόνο για καλή υγεία και αν λέει ο Δημήτρης εδώ πέρα, ο συνομιλικός σου. Ναι, ρε φίλε, τι να κάνουμε δηλαδή. Ναι. Πάμε προς τον γύρα. Ναι. Αλλά αρνούμαστε. Ναι. Δεν το θέλουμε. Και δεν το θέλουμε τον γύρα. Κανένα δεν θέλει τον γύρα. Και αποφεύγουμε μεγαλώνοντας να επαναλαμβανόμαστε. Βέβαια. Έτσι δεν θα, δεν θα επαναλαμβανόμαστε, ναι. Νίκο. Αυτή τώρα τα έχει με μικρότερο. Αν το χώρισε τον Πίπερ και τα έχει. Μικρότερο θα τα έχει. Τα έχει τώρα με μικρότερο. Γιατί εμείς εδώ ήμασταν 25, δεν μας κυνηγάνε 40. Έρε. Εγώ βολευόμασταν. Εγώ δεν ξέρω για σένα. Εγώ βολευόμασταν. Εγώ τώρα μια που τα βγάζουμε τα τσόψη και μια που πιάσαμε τέτοια δέον. Πρώτη μου επαφή ήταν με 15 χρόνια μεγαλύτερη από μένα. Και τι. Εμένα με όρμηξε μία. Ναι. Με άλλαξε τα φώτα. Σ' άλλαξε. Ναι. Όλε λάμπε τα πάντα. Σα ή. Είχα πρόβλημα με το. Πώς το λέω, που κατεβάλει το πουλάκι τα λοιπά. Ναι. Και πήγα στον παπά μου και του λέω: Α, πα, ο πιταράς, ο φίλος. Έχω λέω, στένωση πάνω και το. Με πήγε σε ένα γιατρό το Μιλιαρά. Ναι. Να το θυμάσαι. Βέβαια. Και το έκανα γύριση. 16 και μισό χρόνο. 16 μισό, ε. Ναι, με πήγε και ο Μιλιαράς. Το Μιλιαρά, κοίτα να δεις, μάθαμε σήμερα. Μιλιαρά, ουρολόγος από τους καλούς. Λοιπόν, μας πήγε αλλού ο φίλος μας ο Γιώργος Παραγιάννης. Πρωί. Ναι, μας πήγε. Α, το ένα μετά το άλλο. Ξέρουμε ποιον τα έχει τώρα. Έλα, πες. Με τον γιο του Τζόρνταν. Τι Τζόρνταν, του Μανάβη. Όχι, του Τζόρνταν του κανονικού. Α, του κανονικού του Τζόρνταν. Του με τον γιο του. Δηλαδή, ναι, ήταν ο Τζόρνταν με τον Πίπερ. Αυτή η γυναίκα πρέπει να έχει μικρότερο, γιατί άμα βρει κανένα πενιντάρι που δεν μπορεί ναι. να κάνει τόσες φορές. Το περνάει 15 χρόνια, 27, 28, 30 χρόνια πρέπει να. Είναι 40, σίγουρα. 25 δεν λέω. Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα στο κεντρινό μαυρό Ρέγκλινγκ. Όλες το κάναμε και όλοι το κάναμε αυτό το πράγμα. Φυσικά, φυσικά, δεν το συζητάμε. Τώρα απλά εγώ σε μια ηλικία που δεν μπορώ να πω με μεγαλύτερη. Γιατί οι μεγαλύτεροι παθαίνουν εγκεφαλικά, πεθαίνουν, κάνουν άλλο. Έχουμε και ανέκδοτο σε λίγο για την. Ναι, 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 φυσικά, Μπίλτο μου, εννοείται. Εννοείται. Όλοι έχουν τα βοηθήματά τους. Όλοι τα έχουν τα βοηθήματα, παίρνουν, άλλοι τα λένε, άλλοι δεν τα λένε. Ανέκδοτο λέει για τη συχνότητα σε έξω παντρεμένο, λέει, θα σας το πω μετά. Λοιπόν. Το πιο ωραίο γέλιο που έχει γίνει σε μάρκετινγκ είναι αυτό που θα σας πω σε δευτερόλεπτα. Πες το και αυτό για να τελειώνουμε. Ναι. Και έχω το ανέκδοτο που δεν είναι σόκινγκ, έτσι. Εντάξει. Ναι, είναι ωραίο. Έρχεται μια εταιρεία που κάνει σκευάσματα ανυψωτικού χαρακτήρα. Ναι. Να την κάνει promotion ο κόκκινος. Α, τη θυμάμαι, εδώ την είχαμε. Ναι. Κάτσε να δεις. Ναι. Και τι λέει ο αφιλότιμος. Τι είπε. Σε ραδιόφωνο και ίντερνετ. Ναι. Τι λέει ο αφιλότιμος. Ναι, αλλά έμεινε, είδε, το θυμάσαι. Τι λέει ο αφιλότιμος. Ρε, λίγα λόγια για τον Κρέκ, τον φίλο μου. Στις γυναίκες λέει, κάντε του δώρο, λέει το χάπι. Του λέω ρε βλάκα. Είναι για τους άντρες, τι. Είναι δυνατό να πάει μια γυναίκα στο φαρμακείο να πάρει χάπι και να πει αγάπη μου, επειδή δεν μπορεί να πηδήξεις. Πάρε το χάπι. Τι μάρκετινγκ. Ποιος το έμαθε αυτό το μάρκετινγκ. Αυτά τα πάνε, τα παίρνουν οι άντρες μου λοχτά μόνοι τους, χωρίς να το πάρει και ένα γνωστό φαρμακοποιό που κλείνει και το μάρκετινγκ. Ρε κόκκινε, πόσα κιλά κρότσια θε. Γυναίκα, μα το πάρει τελείω. Αυτό το μάρκετινγκ, αν σε πάρει γυναίκα, είναι προσβολή. Εννοείται. Αλλά επειδή μάλλον η γυναίκα του. Λοιπόν, είναι ο Γιονίκας και ο Κωστίκας. Να το πούμε το ανέβουμε να τελειώσουμε αυτό το ένδετο. Μας έπιασε και τον Καραγιάννη. Μας άλλαξε όλη η θεματολογία. Ο Καραγιάννης είναι κρυφή πληγή να ξέρεις. Αν τον πάρει τα μπουζούκια είναι δυνατός. Βαβά θα τον λέω. Γιονίκας και Κωστίκας στο καζίνο στη ρουλέτα. Έχουν χάσει πολλές χιλιάδες ευρώ. Τους έχει μείνει μόνο ένα εκατοστάρικο. Λέει ο Γιονίκας. Θα το σκεφτούμε σοβαρά που θα ποντάρουμε. Και του λέει, δεν μου λες Κωστίκα, πόσες φορές κάνεις σεξ με τη γυναίκα σου την εβδομάδα. 11 λέει ο Κωστίκας. Την εβδομάδα. Ναι. Ναι. Και εγώ 14. Λέω άλλο. Λέω Γιώργη. Ναι. Άρα θα ποντάρουμε, θα τα βάλουμε όλα στο 25. 11 λέει ο ένας, 24 ο άλλος. Ποντάρουν και την πύλη, γυρίζει, βγαίνει και πού κάθεται την πύλη. Στο 4. Στο 0. Γυρίζει ο Γιώργη στον Κωστίκα και το λέει, ρε μα κάκα. Γιατί δεν λέμε την αλήθεια, λέει, θα είχαμε κερδίσει. ναι, πείτε την αλήθεια, μην τρέπεστε τώρα. Και μην τους δημιουργείς πρόβλημα τους άντρες. Ναι. Μερικοί κυκλοφορούν με τις γυναίκες τους μαζί. Φυσικά, εντάξει. Και, θα λέει καμιά γκόμενα που άλλος που την έχει βαρεθεί. Ναι. Να, ο Πίπεν που έκανε πίσω. Ναι, αλλά το χώρισε τώρα. Το χώρισε, μπορεί, λέει, δεν μπόρεσε. Μπορεί να... και ο άντρας να πει στην γυναίκα. Ναι. Που καθόταν η άλλη και εσύ ανέρασε. 4-5 φορές την ημέρα. Μετά τα ζευγάρια τα προβλήματα. Αυτή όμως προσέξτε. Ποια είναι η διαφορά μου. Δεν σωστά αυτό που κάνω. Ναι, μισό. Αυτή εδώ πέρα έχει λυμμένα όλα τα προβλήματα. Κάθεται από το πρωί στο βράδυ, περιποιείται, κάνει ράνι γιατί τα εκατομμύρια στην τράπεζα ρέουν. Έχει καμιά 50-45 που. Πισάει με το φιχαιρό τι. Ναι, τι να κάνουμε τώρα. Αυτό που λέω, το μόνο που κάνει είναι να περιμένει αυτοί ο Πίπεν από τη χρηματιακή. Μα ακούν λίγες γυναίκες. Πόσες από αυτές είναι στον έρωτα καλές. Αν ήταν στον έρωτα καλές, εμά τα ακούγανε. Σωστό και αυτό. Κοίτα εσύ τώρα. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε εισιτήρια για το ΠΑΟΚ, το οποίο έρχεται την επόμενη εβδομάδα, σε λιγότερο πλέον από 10 μέρες.
α2 κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο. Αποστολή στο 54-344. Κατά δεύτερο λόγο, ναι, θα ανεβάσω το βιντεάκι, αλλά δεν μπορώ να πω πού, στα δικά μας τα social, με το Χιρπανέ να έχει κάνει την μπλούζα του Αφρική. Έτσι δεν το συζητάμε, θα το ανεβάσω σε λίγο όμως. Αλλά τώρα έχω να σας πω κάτι άλλο. Αν θέλετε να έχετε τον έλεγχο χωρίς δεσμεύσεις, να βγαίνετε πάντα κερδισμένος, τότε σας έχουμε τα τέλεια νέα. Ήρθε το ανατρεπτικό κάτω κινητό Free to Go από την Nova. Με κάρτα ανανέωσης μόνο από 8 ευρώ και χρέωση ανά δευτερόλεπτο, παρακαλώ, μπορείς να το βρεις χειρολεκτικά παντού, να το ενεργοποιείς αμέσως και να ξεκινήσεις να επικοινωνείς εύκολα και άμεσα. Απόκτησέ το στα καταστήματα Nova Online, αλλά ακόμα και σε επιλεγμένα περίπτερα και σημεία λιανικής. Μάθετε περισσότερα στο f2g.gr. Ραπ και Κούλ, επιστρέφουμε μόνο με αλήθειες, σαν τον Γιωρίκα και τον Κωστίκα, για να ξεδιπλωθούμε με την θεματολογία σε αθλητικό και κοινωνικό επίπεδο. Του Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη, καλή φάση, σε παίρνει δωρεάν από κάποια στάση που σε βολεύει, σε πηγαίνει στο καζίνο εντελώς δωρεάν και όχι μόνο σε πηγαίνει, σε επιστρέφει κιόλας. Ούτε να οδηγάς, ούτε να σκέφτεσαι πώς θα γυρίσεις και πού θα παρκάρεις το αυτοκίνητό σου. Όποιος θέλει να διασκεδάσει το καζίνο μπορεί να μπει στο ridgesicasinos.gr, να ενημερωθεί για τα δρομολόγια από τα άνετα πολυτελή και δωρεάν λεωφορεία του. 42 μετά τις 8, καλημεράρες παντού, Μετρόπολης ακούτε, ραπ και κουλ, ο ραπ ο οποίος είναι χυμένος με καφέ, ναι πράγματι παιδιά, εδώ το ανέβασα το βιντεάκι. Ωραία μυρίζει όμως. Έχεις, με άρωμα καφέ. Ναι. Με άρωμα καφέ η μπλούζα. Η κολόνια μυρτώ από το άλλο. Μία πλευρά καφέ, η άλλη άρωμα. Ναι. Λοιπόν, πες μου γιατί πατρεμένοι άντρες υδρώνουν μεταξύ δύο φορών που κάνουν έρωτα, σεξ. Πατρεμένοι, θα σου πω. Ναι. Γιατί πρέπει να διεγείρουν τη φαντασία τους, να θυμούνται άλλη γυναίκα. Ναι. Για να φτιαχτούν, μπορεί. Άκου να δεις. Όταν... Το ξαναλέω να το πιάσουν και οι φίλοι. Άκου εμένα. Γιατί οι παντρεμένοι υδρώνουν μεταξύ των δύο φορών που κάνουν σεξ. Θα σου πω. Ναι. Κάνει τη μια φορά. Ναι. Εντάξει. Ναι. Τη δεύτερη φορά με την ίδια με τη γυναίκα του. Ναι. Είναι εφθαρμένη σχέση. Ναι, ναι. Πρέπει να βάλει φαντασία. Φαντασία μου, πλανεύτρα, βάλτο. Ναι. Ναι. Φαντασία, ουτερζή, φαντασία, ναι, για να φτιάξει ιστορία. Για να ξαναμπεί μέσα δεύτερη φορά. Mm. Αυτό το πράγμα. Καλή σα σκέψη, αλλά δεν είναι σωστή απάντηση. Είναι η σωστή απάντηση. Όχι, η σωστή απάντηση. Θα μια γειτόνισσα, μια φοιτήτρια, ναι, ξέρω εγώ, μια άλλη, ξέρω εγώ, μια ηθοποιό να κάνει συνειρμό. Ναι, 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 πράγμα, και γι' αυτό τον κάνει δρόμο. Μετά είναι και το άγχος. Ποιο, α, έχει άγχος, ναι, σου λέει τώρα. Αποτυχία. Αποτυχία. Μην είσαι τόσο. Ο γερανός θα διαχειριζόταν. Το παγάσα. Όχι, φίλε. Ποια είναι η απάντηση. Γιατί μεσολαβεί το καλοκαίρι. Α, υδρώνεις, ανάβεις το καλοκαίρι. Α, ωραίο, ωραίο. Μεσολαβεί το καλοκαίρι. Ωραίο. Υδρώνουμε, κάνουμε ωραίο. Και μετά πάμε από άλλη, σε άλλη εποχή. Λοιπόν, πάμε λίγο να ξεδιπλωθούμε. Πάμε λίγο να πάμε και στα δικά μας θέματα, γιατί μας έπιασε εκεί η Λάρσα Πίπεν και μας συνάλλαξε την εκπομπή εντελώς. Τι μπορεί να σε πει μια γυναίκα, ναι, για να παρεξηγηθεί πάνω στο σεξ. Τι μπορεί, άντε, τι μπορεί να πει η γυναίκα να παρεξηγηθεί. Κάνει μια φορά. Ναι. Τελειώνεις. Ναι. Άντε, και επειδή εσύ τώρα θες κι άλλο. Η άλλη δεν θέλει. Δεν θέλει. Και το κάνεις μόνος σου και σου λέει μετά αυτή. Ναι. Καλά. Δεν ικανοποιήθηκες δηλαδή. Δεν σου έφτασε αυτό. Ναι. Δεν μου έφτασε. Ναι, ναι, θέλω κι άλλο. Άμα είμαι ο Ρόκος Εφρέτη, θέλω κι άλλο. Θέλω κι άλλο. Ναι. Σου κυνήγεις ένα. Εμένα προσφάτως μου. Και τι είπες, Εντίνο μου. Ε? Τι είπες. Σχημαρώδης και αυτό. Ναι, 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 ως εξωστρεφής τύπος. Επειδή με φτιάχνεις και με χειμένα, είμαι, ξέρω εγώ. Εντάξει, το έσωσες, ναι, το έσωσες. Όχι, αλήθεια. Εσύ φταίς, δεν φταίω εγώ, πες. Εσύ με κάνεις. Ναι, έτσι, εσύ, με προκαλείς. Με προκαλείς, ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο θέματα. Πάμε λίγο θέματα. Τι του λέμε, ρε, πρωί-πρωί, αφού μας έβαλε. Εσύ να πούμε τον Παλτάκο τώρα. Τον ακροδεξιό να πούμε τον Παλτάκο. Θα πάμε και στον Παλτάκο, θα πάμε σε όλους αναγκαστικά. Γιατί... Πάμε στους τοξικούς τώρα. Όχι, πριν πάμε στους τοξικούς, να πάμε πάλι σε κάτι καλό. Πάμε. Γιατί μου ήρθε μήνυμα εδώ πέρα από φίλο Παναθηναϊκό και λέει: Κούλ, είμαι Παναθηναϊκός, αλλά δεν οφείλω να βγάλω το καπέλο και να παραδεχτώ. Καπέλο, σε ποιον. Να το δω. Και να παραδεχτώ, λέει, τη δουλειά που γίνεται στον ΠΑΟΚ μικρούς. Έβλεπα χθες Εθνική Ελπίδων κάτω 19. Οι 8 παίχτες από τους 11 ήταν του ΠΑΟΚ. Ναι. Οι άλλοι 3 ήταν ένας της Ρώμα, ναι, ένας του Παναθηναϊκού και ένας του Ολυμπιακού. Ναι. Βεβαίως ο Τζίμας έκανε διαφορά, έβαλε 2 γκολ. Ο Τζίμας αγόρι. Δεν τους βλέπεις αυτήν την ηλικία. Δεν τους βλέπεις αυτήν την ηλικία. Ναι, μου πεις, ναι. Αν ζήσω τον Τζίμα, θα τον δω σε μεγάλη ευρωπαϊκή ομάδα. Καλά, αυτό μπορεί να γίνει και σχετικά άμεσα. Δηλαδή... Σε μεγάλη σου. Ναι, ναι, σε μεγάλη. Μπορεί να γίνει σε 3 χρόνια αυτό. Δηλαδή αυτό... Δεν χρειάζεται να περάσουν πολλά χρόνια. Αυτός τώρα 17 είναι το παιδί. 17. Ωραία. Μπορεί να γίνει στα 20. Αν πάει 20 αυτό. Ναι, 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 ναι. Και είναι έτσι κτίνος, γιατί θα πάρει κι άλλο. Ακόμα δεν ανθρωποποιήθηκε. Όχι, όχι, ακόμα δεν έγινε άνθρωπο. Ακόμα δεν έβγαλε μουστάκι να πει. Ναι, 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 ναι. Κατάλαβες. Θέλω να πω, μεταφορικά το λέω. Ναι. Το περιμένω πολύ. Το... Πιο πολύ από τον Κωνσταντέλη το περιμένω.
Καλά, κοίταξε, αυτό επειδή θα έχει τον γκολ συνέχεια, θα φαίνεται και θα βλέπει Χάλαντ, α πούμε. Βλέπει ναι. Χάλαντ. Ακούγεται, φαίνεται συνέχεια. Ο άλλο με τι πάσε. Ο άλλο με τι πάσε από πίσω δεν θα ακούσει τόσο πολύ. Μη μου γίνει χατζιπαραγή και τριπλέρι και ναι, κάτι. Δηλαδή ο Μπέλιγχαμ και αυτό καλό, ρε παιδί μου, που είναι ναι. Και στο χτάρι, α πούμε. Δηλαδή μπορεί στο μάτι. Ναι, αλλά ο άλλο μένει. Ναι, μένει ο Χάλαντ. Είναι ο Κωνσταντέλια στο μάτι και ο Τζίμα στο κρεβάτι. Ναι. Δηλαδή θεαματικό ένα ωραία μα δίνει, περσάρι, ωραίο, τριπλέρι μπαίνει. Άμα κανένα μαύρο δεν πάει πάνω του. Και θύμωσε ένας, ναι. Πήρε τηλέφωνο ένας κύριος που πήρε χθες και τα λοιπά και λέει εσύ το Κωνσταντέλια ρε παιδάκι μου γιατί το λέγε φλόρος και τα λοιπά. Δεν είναι, μα δεν είναι. Λέει αν ήσουν μπαμπάς του τι θα του λέγες. Ναι, δεν είναι, μάτς. Τα είπαμε αυτά μας τώρα, μην τα ξαναπούμε, δεν είναι φλόρος όμως. Θα του λέγα, του λέω δεν να πάει φλόρος. Μόλις παιδί μου πάρει την μπάλα, ναι. Τέπο το λένε, πάνε στο μαύρο κατευθείαν να τον τριπλάρεις. Το πρώτο λεπτό, πάει στο τζαμπουκά και την κερκίδα και τα λοιπά. Πάει να κάνει ένα φάουλ. Αυτό θα πει σε φοβάται. Αυτό θα του έλεγα του λέω αν ήταν γιος μου. Τι θα το πω. Τι φοβάσαι το μαύρο να σε εκτυπήσει. Πάνω στο μαύρο κατευθείαν με την μπάλα. Λοιπόν, μια που είμαστε σε θέματα ΠΑΟΚ και θα πάμε μετά για τα θέματα του Άρη. Okay. Λοιπόν, έχουμε αρκετά θεματάκια και για ΠΑΟΚ. Το ένα έχει αρκετά θέματα ανανεώσεων, φιλικών, προτάσεων να μείνουν, να έχουν. Φιλικά τι κάνετε, τι θα πάρει. Το Σάββατο θα έχει φιλικό εδώ με την Φάρουλ. Η Φάρουλ ποια είναι. Είναι η πρωτοπόρος εθνικής Ρουμανίας. Είναι η ομάδα του Γιώργη Χάτζη. Α, του Ρουμανόγη, θα φέρει τη ροή. Ναι, ο Λουτσέσκου είπε: εγώ δεν θέλω να κάνω φιλικά, αλλά εφόσον μιλάμε για Γιώργη Χάτζη, ναι. Κάνουμε του Μπέκα. Εντάξει, υπάρχει σεβασμό. Μας το πρότειναν, το δεχτήκαμε. Άρα το Σάββατο 6 ώρα. Ο παπάς το κλείσε. Όχι, όχι, δεν το έκλεισε. Ο Λουτσέσκου, το ξαναλέω, στη Ρουμανία είναι πάρα πολύ δημοφιλή. Τον θέλουν ούτω άλλω. Γιατί εδώ δεν είναι. Καλά, και εδώ είναι. Γύρισαν την άδεια. Σήμερα Πέμπτη, σήμερα γυρίζουν. Ναι. Μπα. Σήμερα Πέμπτη, αύριο έχουν προπόνηση. Κανονικά. Να πάει. Έχουν κανονικά προπόνηση. Μπα. Λοιπόν, επομένως, φιλικό με Φάρουλ. Και κλεισμένο των θυρών, προπονητικού χαρακτήρα, χωρίς δημοσιογράφο. Πού θα γίνει. Στην Τούμπα. Ουρακοτάνκι δεν θα έχει. Τίποτα. Δημοσιογράφη. Όχι. Και πώς θα κρίνεται. Θα μας ενημερώσει, εντάξει. Θα κάνει ο Μάκης το ρεπόρτερ. Όχι, θα μας δώσουν το αποτέλεσμα στο τέλος. Ή βάλουν τα γκολ και τέλος. Θα πω και τους διακριτές ποιοι είναι. Όχι, δεν θα το κάνω. Εντροπή. Δεν γίνεται αυτό. Ούτε άλλος από τον ΠΑΟΚ λείπει η μισή ομάδα και παραπάνω. Δηλαδή έχουν. Καλά, μισό λεπτό. Είναι δυνατόν στο φιλικό το ρεπόρτερ να το αφήσει απόξω. Μα είναι φιλικό προπονητικού χαρακτήρα. Δεν θέλει πολύ πολύ. Και του άλλου λείπουν οι μισοί και παραπάνω παίχτε. Και τι να γράψει Σάββατο. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Ναι. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Πάμε να τελειώσουμε θέματα. Να δούμε να πάμε και στου άλλου, γιατί έχουμε έχει ενδιαφέροντα πραγματάκια. Δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα. Ανανεώνει ο ΠΑΟΚ τον Μπράντον Τόμας. Είναι επίσημο αυτό. Τελεσίδικο. Είχε τη δυνατότητα να κάνει το 1-1 και αποφάσισε για να φεύγουμε από τα τοξικά συνέχεια με τα τέρμινα. Δεν θα βάλει πολύ άκρη στην Μπουγκάτσα. Γιατί όμως. Γιατί δεν θα βάλει πολύ άκρη. Εγώ με πάω και συζητάω τώρα. Πες ότι είμαστε τα σπορτοφορά της εποχής. Άντε πάλι με σήμερα, τα σπορτοφορά. Ναι. Και διαβάζουμε ότι μένει ο Μπράντον Τόμας και τα λοιπά. Ναι. Λέω εγώ τώρα ο παράξενος αδυτικές συνοικίες. Ωραία. Του μανάβει ο φίλος. Ναι, ναι, και εγώ με ο άλλος. Δεν μασάω, βρε τώρα. Δεν μασάς. Θα μείνει το παρακαλάκι το μικρό να πούμε. Ναι. Και θα πάει να πάρει μια σεντερφορά. Και δεν θα ανανέωσε τον Ολιβέρια, βρε, θα έλεγα εγώ. Θα έλεγε, ναι. Εγώ θα έλεγα. Εγώ θα έλεγα πάλι ναι. Από την άλλη. Ένα παίκτη ο οποίο ήρθε εδώ πέρα και όταν αποκτήθηκε, όλοι κράζανε. Έπινε. Δεν έπινε καθόλου, αδερφό του έπινε, μην μπερδευόμαστε. Πώ θα πω εγώ αυτό. Ω, δεν είναι αυτό. Εσύ είδε τον άλλο χωρί να τατουάζει το λαιμό. Άμα δει με τατουάζει το λαιμό, τότε παίζουμε με τον είδα. Είναι ίδιοι, ίδιοι, καρμπόρ, παντιτούρα. Είναι ολόιδιοι. Είναι δίδυμοι. Δίδυμοι, ναι. Είναι ίδιοι, ρε παιδί. Μπερδεύτηκα δηλαδή. Φυσικά. Τζάπα τον έκανε. Ναι, ναι, τίποτα δεν έπα. Δεν έκανε. Παλικαρά και μια χαρά. Και πολύ καλό αποδητήρα και βοηθάει την ομάδα και βάλε 9 γκολ. Πιο πολλά από τον Ολιβέρα έχει. Ωραία. Άρα λοιπόν εγώ σαν ΠΑΟΚ ναι. Κρατάω τον Μπράντον Τόμας οπωσδήποτε. Κρατάω τον δευτεροτρίτο μου επιθετικό. Μπράβο. Αυτό κάνω τώρα. Ο Τζίμας και τα λοιπά. Ο Τζίμας είναι ο άλλος. Λέω τον Ολιβέρα ευχαριστώ που πάρει την ευχή της Παναγίας και παίρνει μια δεύτερη φορά. Ιδιάλος μας ζαλίσε τον έρωτα με τον Τόμας. Άρα λες εσύ. Λέω. Λες εσύ τώρα ότι εφόσον κρατάς τον Μπράντον Τόμας όπου ο μικρός θα μείνει. Ο μικρός εννοείται φέτος. Θα είναι σε επιλογές κανονικά. Του χρόνου μικρό τζιτζιλόνι ο μικρός. Ο Μπράντον Τόμας ο οποίος είναι και value for money. Κάτω από 500.000 παίρνει. Έτσι. Παίρνει κάτω από 500.000. Παραπάνω. Όχι, αυτό ήταν το συμβολό του όταν τον πήραμε πέρσι. Τώρα που θα κάνει. Μία ενημέρωση από Αθήνα, κάτω από την ρεπόρτερ, ναι, μου έγραψε ότι να ξέρει ότι ασχολήθηκε και ο Αλμέιδα, εάν έμενε ελεύθερο. Ναι. Είναι ένα περιφερειακό μαμουνάκι, δεν είναι η παιχτάρα, είναι το 7 που σου παίζει 7. Τέλος. Μαμουνάκι, ναι. Ναι, είναι μαμουνάκι. Άλλο θέμα πάω. Για να τελειώνουμε με τα θέματα. Εγώ είμαι θετικό. Όχι, άλλο, και εγώ είμαι θετικό. Θετικό η παραμονή του. Τον άλλο λέω. Ποιον. Παίρνει μια σετέρφορα και λε τον Αλμέιδα, ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι δύσκολο ερώτημα. Είναι αυτός που θα φέρει θα είναι σίγουρα παιχτάρα.
Δηλαδή θα σκάσει ένα εκατομμύριο, γιατί τόσο έπαιρνε ο Ολιβέρα. Ωραία. Θα το σκάσει. Θα βρει παίχτη. Εκεί είναι. Ναι, που θα κολλήσει, θα μπουκώσει. Εκεί, ναι, εκεί, εκεί τον πληρώνει ο Σαββίδης. Τον άλλο. Το πόρτο, ναι. Ο Σαββίδης πληρώνει στέλεχος επιχείρησης. Σωστό. Για τέτοια θέση. Άμα είναι, πάω κι εγώ. Σωστό. Άμα είναι, πάω κι εγώ. Άμα είναι, να με δώσει. Πάντως τον πόρτο, φίλο σου, ήταν χθες στην Πορτογαλία με τον Ρούι Κώστα και τους ζαχάρωνε, τους έψινε για να κρατήσει ακόμα ένα χρόνο και τον Τάντας. Γιατί είπαμε, ναι, μην είμαστε play-off, αλλά οι ομάδες ετοιμάζονται ξανά. Ο Τάντας είναι αυτός που κόλλωσε στο Καριλάου. Αυτός. Μάλιστα. Αυτός. Αλλά είναι και αυτός ο οποίος έχει δείξει πάρα πολλά παιχνίδια. Αυτός είναι καλός. Ναι. Μου ήρθε τα ηλεβαδιά τα Γιάννα στην Τούμπα, δεν με. Α, το βάζω το μέσα, με σοδιασήματα. Και μου μπαίνει την μπάλα, μου κερδίζει μέτρα, πασάρι και μπράβο, τα λοιπά. Καλός για αυτό. Λοιπόν. Ο Πάουκ δεν μπορεί να το αγοράσει. Το Καραϊσκάκι, ξύλα και τέτοια. Δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Το θέλω εδώ. Και εδώ σου κάνω ερώτηση. Σβάμπι Τάντας. Και τους δύο. Τους θέλεις. Άρα καλά κάνει ο Πάουκ Ζαχαρόνι να τον κρατήσει και τον Τάντας. Βεβαίως και τους δύο. Κρατάς τα γκου στο Σβάμπι Τάντας και έχεις το κεφάλι. Και στρέφει ο Τσιγκάρας. Και στη θέση του Σουάρες. Θα μείνω, Φιλίπ Σουάρες. Ναι. Έχει συμβόλαιο, αλλά τρία χρόνια. Κοίταξε, και θα σου πω. Άμα τον έχω έξω, θα πω Ελλάδα Σουάρες. Ή τον να είμαι πρόεδρος, εγώ, ο Σαββίδης. Ναι. Καβαλάω τα άλογα πάνω στη Ρωσία, κάνω προπόνηση. Παίρνω τηλέφωνο το Ξεδοντιάρη, Ελλάδα ρε τουλάχιστον. Ναι. Το Σουάρες τον έχουμε τέσσερα χρόνια. Πολύ ωραία. Όχι τέσσερα. Όχι, για τέσσερα χρόνια. Για τέσσερα. Ναι, ναι. Βλέπω ότι ο προπονητής δεν. Ναι, να το στείλω δανεικό κάπου. Το στείλω δανεικό, αν μου φέρει ένα κάπου, άμα δεν μου φέρει. Ναι. Και βάλω να. Το πάρω στη Ρωσία, Σπας Πέτρης. Α, πάνω, καλό πάνω στο Βλαδιβοστόκ. Το Βλαδιβοστόκ. Ναι, ψηλά, κατάλαβα. Τι να τον πω, με συγχωρείτε. Επιχείρηση, εγώ τον πληρώνω. Εκατομμύριο το χρόνο. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Ελάβορε, φθαρμένο ούλο θα τον πω, έλα. Ναι. Θα με φέρει χάφ. Πάντως, ο Πάο Καπότη αντιλαμβάνομαι, γιατί έχει γίνει. Να το δώσουμε το ρεπορτάζ. Γίνει ήδη προσέγγιση για τον Ολιβέρα. Το συζητάει για παραμονή του, αλλά με μειωμένε αποδοχέ. Ακού, ακού, Νίκο. Άμα είναι τώρα να έχουμε το σαβό στο ραδιόφωνο. Ναι. Και να του πούμε από 1500. Δεν παίρνουμε άλλο, θα πάρει 1100. Μην είναι σαφό τώρα. Όχι, είναι όμω Ολιβέρα. Κάτσε τώρα. Δηλαδή, έχουμε 9 μάτς. Ναι. Αν ο Ολιβέρα μου καρφώσει 3-4 κομβικά γκολ όπως έκανε μετά από την. Είναι επιχειρηματία ο μεγάλο. Ναι. Να το πρωτοκολλήσει τώρα χρόνο, στο άσχημο. Του χρόνου θα, να δω τον Μέλο Παΐσιο ότι αυτό του χρόνου δεν θα μου κάνει αυτά τα γκολ και θα μου κάνει. Και τόση και είναι και 32. Αν είναι Ολυμπιακό, α πούμε, π.χ. γιατί θα πάμε μετά και στο Ολυμπιακό. Δεν είδε καλά το θέμα του Ελαράμπι. Δεν υπολόγισε σωστά ότι. Η πτώση του είναι μεγάλη. Δηλαδή, ο Λαράμπι φέτος δεν έχει βοηθήσει καθόλου. Ο Ολυμπιακός το λάθος που έκανε με τον Λαράμπι. Και του έδωσε και συμβόλαιο 2 εκατομμύρια, έτσι. Ότι ένα παίκτη γέρο. Ναι. Μου λέει ο Μητρόπουλος. 2 εκατομμύρια του έδωσε, το ξαναλέω. Ένα ακόμα. Εγώ, σαν γέρος, έκανα βάρη, τρέξιμο, σπριντ. Έκανα πολύ προπόνηση. Αυτός δεν έκανε προετοιμασία. Ναι. Και έπεσε απότομα. Δηλαδή, δεν είναι ότι πέφτει ένα σταδιακά ένα παίκτη. Ναι, ναι, αυτό έκανε βουτιά. Αυτό μου έκανε βουτιά. Βουτιά έκανε, ναι, οκ, οκ. Πάντω, εγώ από ό,τι γνωρίζω. Ολυμπιακός, ναι. Εγώ, σαν Ολυμπιακός. Πήρε όμως, πακάπου. Θα τον ήθελα. Δηλαδή, και εμένα να μου ήρθε το θέλω. Αλλά... Ναι, και εγώ τον θέλω, αλλά με ένα εκατομμύριο. Αλλά θα έλεγα αν ήμουν ο Μαρινάκης. Πού είναι αυτό τώρα, διακοπές. Και κάνει την προετοιμασία στα 35 του. Μάλιστα. Θα μου μπαίνα ψήλη στα αυτιά. Το βράδυ μπορεί να σκεφτόμουν πώς θα είναι αυτό φέτος. Δηλαδή. Εγώ πέφτω το βράδυ να κοιμηθώ και λέω του χρόνου. Πώς θα είναι ο Λαράμπι. Πώς είναι η αγορά. Πώς είναι το ένα, πώς είναι το άλλο. Θα είμαι εκεί. Και αν και εκεί δεν πάει, πώς θα γίνει. Πολλές σκέψεις, μωρέ. Κάνω σκέψεις. Πολλές. Αυτές κάνουν γυναίκες τώρα. Πάνε για ύπνο να σκεφτώ. Μα έχω θηλυκό μυαλό. Έχει θηλυκό μυαλό. Μα εγώ σκέφτομαι πώς μπορεί ο Πάουκ τώρα να πάρει το πρωτάθλημα. Στην σκηνή σκέφτεσαι καμιά πίπεν το βράδυ. Και αν ξυπνά την Τζέν 3 ώρα την καημένη. Λοιπόν, με 700 χιλιάρικα, ναι, είμαι λίγο. Ναι, με 700 χιλιάρικα τον κρατούσε όλη μέρα. Κοίτα, ή του δίνω σεντερφορήσια λεφτά ή τον διώχνω. Δεν έχει να σε ναι, το να αρχίσει η εταιρεία και να λέει. Να, ξέρω εγώ, φτάνει γέρο σε μια. Τώρα, αλλά δεν είναι γέρο όλη μέρα. Όχι, όχι, τον γέρο ναι, σε έρχο. Ναι. Λέει, αυτό που λέει, ξέρω, ξέρει κάτι. Να ρε, παιδί μου, από 1000 λέξει που έλεγε, ξέρω εγώ, το πεντάλεπτο μου πα στι 700. Ναι. Παίρνει 1000 ευρώ. Μένει στα 65 σου, τα 67 σου με 700. Ναι. Και άμα είναι βρε ένα άλλο αυτόπουλο. Εμβρίσκει όλο άλλον. Δεν αβρίσκει. Μα αυτό είναι το θέμα. Σου είπα. Πώς δεν αυτή τη χημεία, γιατί μπορεί να έρθει ένα άλλο ανθρώπου εδώ και να τα κάνει ανάκατα. Να μαλώνει με του άλλου έξω. Ποιο ανάκατα θα κάνει από μένα. Δηλαδή, όχι, δεν μιλάω γι' αυτό. Έξω με τι σχέσει, γιατί εσύ με όλου εδώ πέρα έχει πάρα πολύ καλέ σχέσει. Με όλου. Ναι. Με το τηλεφωνικό και το μετρολογιστήριο. Με μια χοντρή από το άλλο ραδιόφωνο. Δεν έχω μέσα ότι πάλι ανατροπή για όταν έχει στη Θεσσαλονίκη μία τραυματία. Πού πήγε και αναποδοχή. Λοιπόν, αυτό τώρα πες μου λίγο πώς μπορεί να έγινε. Αυτό είναι πισωκούνι το BMW. Είναι. Ωραία. Το πήρε κάποιος αλλά εκπαίδευτος. Ναι. Λάστιχα δεν έχει BMW. Πάτα βλέπω τα λάστιχα καλά. Καλά τα λάστιχα. Για χαρά είναι για τα λάστιχα. Χαμηλού προφίλ είναι βλέπω τα λάστιχα. Χαμηλού προφίλ είναι, ναι.
Πώς βρέθηκε, παιδιά, υπάρχει ένα αυτοκίνητο που έχει γυρίσει ανάποδα αυτό... και είναι πάνω σε κάτι. Όταν είστε κάτω από 30 χρονών και οδηγείτε αυτοκίνητα πίσω κίνηση. Καλά, εμένα δεν με θυμάσαι. Και τι, δεν τα καβάλω, τι θα κάνει, αλλά... Αυτό σε λέω. Φεύγει, γλυκό είναι το γκάζι. Δεν με θυμάσαι που έβγαλε κάθε λίγο και λιγάκι με μαζεύατε από τα. Γλυκό είναι το γκάζι, αλλά εγώ αγαπάω το φρένο. Ναι, το αγαπά το φρένο. Λοιπόν, πού έγινε αυτό. Εδώ, στη Θεσσαλονίκη, έξω, σε ποια περιοχή, έξω από τη Θεσσαλονίκη, κάπου εδώ. Έχει ένα αποδογυρίσει, αυτό δεν το έχω κάνει. Πήρε τώρα, black my max. Σε 12 ετία BMW με 8 χιλιάρικα, 7. Όχι, δεν είδα, καλό ήταν. Καλό ήταν, καλό ήταν. Τριάρα BMW είναι μόνο. Όχι, καλό ήταν, πενταετία ήταν η BMW. Το 17-18 ήταν καινούριο. Ναι, ναι, καινούριο. Καλό ήταν. Είναι αυτή. Πισοκούνα είναι. Ναι, πισοκούνα, φίλε. Ναι. Εγώ έμαθα σε πισοκούνα, να οδηγώ BMW. Ναι, θέλει εκπαίδευση. Δεν είναι απέρνηση οδηγά αμάξι. Κύριε, μου φύγε και μέρα. Φυσικά. Φυσικά. Με κατατρόπωση. Θέλει προσοχή σε αυτά τα αυτοκινητικά. Μου έχουν πολλά άλογα στην αρχή να το μάθει λίγο πώ το συμπλέκω. Αυτό το ξέρω να είχε λίγα. Α, και τη γλίτωση. Εντάξει, ναι, ναι. Τώρα βγαίνουν πολλά άλογα. Αν και η BMW δεν βγάζει πολλά άλογα. Είναι πατάτα να πούμε. Είμαι με το γουρλωμάτι. Λέει. Είμαι με αυτά που λέει για τον Ολιβέρα. Φέρνει φοράκλα και κρατά του άλλου δύο. Βέβαια. Ναι, όχι okay, παιδιά, απόψε αλλάζουμε τώρα εδώ πέρα. Άμα το θέμα τάρι, είναι. Το θέμα είναι αυτό. Νίκος, και εγώ σε λέω τώρα, σας λέω όλους εσάς τώρα για να κάνω κουβέντα. Λέω Νίκος. Ναι. Και αν δεν μου βγει, τότε το προεδρικό ξεδοντιάρι. Σωστό. Και λέω και κάτι άλλο. Ναι. Έχουμε 9 μας, 10. Ναι. Και ο Ολιβέρα μου βάζει 7 γκολ και κρίνει τα πάντα. 50, το διώχνεις. Πάλι. Ναι. Πάλι. Εντάξει, οκ. Okay, okay. Εγώ απλά ήθελα να κάνω κουβέντα, ρε παιδί μου, τώρα δηλαδή, για να δω πού είστε. Είστε παράγοντας. Γιατί ο Σαββίδης δεν παράγονται. Άρα σωστά για τον Μπράτο, σωστά για τον Τάντας. Και οι δυο σωστά, βεβαίως. Αλλά θέλω φοράκλα και αυτοί οι δυο. Για μένα η πιο σοφή κίνηση του ΠΑΟΚ πέρσι. Είναι πληρέστατο. Σε ποια ήταν. Αλλά να σου πω και κάτι άλλο. Να με πει και να σου πω. Μπορεί να τον κρατήσει τον Ολιβέρα, ναι. Τα σκάσου τα λάσια και να του πει τον Πιτσυρικά μπε. Και να σου κάνει 12-13 γκολ ο Πιτσυρικά. Έτσι του δίνει περισσότερο χρόνο. Ναι. Υπ' αυτά τα συνθήκα. Δηλαδή, άμα είμαι έμπορα, ναι. Λέω κρατήσω τον Ολιβέρα. Άμα μου πάει καλά, έκαλο. Ναι. Αν δεν μου πάει καλά, πετάω τον Πιτσυρικά. Μου κάνει 10 γκολ 12-15. Γιατί πολύ θέλει. Ναι, ναι, δεν θέλει πολύ. Δεν θέλει πολύ. 18 έρχεται η Ντόρτμουντ, δώσει 25. Ακριβώς, ακριβώς. Πάρτονα με 30% μεταπόληση. Συμφωνώ 100%. Υπ' αυτά θα συνθήκας, ναι. Η πιο κομβική μεταγραφή για μένα του ΠΑΟΚ πέρσι, ανανέωση, είναι πάντως μία. Πέρσι. Ναι. Του Στέφαν Σβάπ. Είναι παίχτης. Ο Σβάπ είναι... ηγετικός. Ναι. Γρήγορο δεν είναι, δεν είναι. Ναι, κοιτάξτε. Άπαλο δεν είναι, δεν είναι τεχνικό. Συνολική εικόνα. Καταρχά θα πήγαινε στον Παναθηναϊκό. Ναι, αν δεν πήγαινε στον ΠΑΟΚ. Είναι αυτό το στιβικό, το στρέξιμο. Αυτό εδώ είναι και μυαλό, είναι κομπιούτερ. Αυτό μπορεί να κάνει μετά τον ΠΑΟΚ να μπει και να είναι παράγοντα. Είναι προσωπικότητα. Δεν είναι τυχαίο ο ΣΒΑΠ. Ναι. Έτσι, τον κρατά. Θέλει τέτοιου παίχτε με ηγετικέ διαθέσει και χαρακτηριστικά. Χωρί να είναι ο θεαματικό, χωρί να είναι ο γρήγορο, είναι καλό. Λοιπόν. Θέλει τέτοιου, έναν τέτοιο το θε στην ομάδα. Ό,τι και να μας κάνουν οι άλλοι. Α, καλημέρα, Κούλη. Ακριβότερη μεταγραφή όλων των εποχών του ΠΑΟΚ είναι ο Μούργκλεϊ. Ναι, του χρόνου και από αυτό θα αποδεσμευτείς. Πρέπει να βρεις τρόπο να τον αφήσεις, να φύγει. Τώρα τι λες, τι. Έχασε. Να πω κι εγώ κάτι. Ναι. Τέρμα κούλτο, σεμνά και ταπεινά. Πάμε για double, έχουμε την καλύτερη ομάδα. Λάθος είναι. Τον καλύτερο προπονητή, την καλύτερη εικόνα. Λάθος είναι αυτό. Ρε Γιώργο, κράτα την μπάλα χαμηλά, σε λέω. Και λίγο καμιά μαλαματιά. Α, τώρα γόρι μου, δεν βλέπει κάτι. Θα γίνει σκοτωμό τώρα εδώ. Άστε. Δεν είδε τώρα εδώ, διαιτητέ λέει απειλούνταν. Έχουμε μπαλτάκο, έχουμε έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι έπαθε θλάσσιο Κουρμπέλης. Αχ, το περίμενα. Έπαθε θλάσσιο Κουρμπέλης και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό. Όχι για την εθνική. Ο πιο φορμαρισμένο παίκτη του Παναθηναϊκού, να τα. Υπέστη θλάση στον αριστερό μυρό, έκανε μαγνητική. Έτσι. Δεν θα πάει βεβαίως Πορτογαλία. Πάει αλλά ο Κουρμπέλης χάνει σίγουρα το μάτς. Πανηγυρίζει όλη η Νέα Ιωνία. Η ΑΕΚ μόνο πανηγυρίζει. Κάτσε, τώρα πες με τον Βόλο. Ο Βόλος ποιος ασχολείται. Ναι, με αυτό το μάτς το χάνει σίγουρα. Ναι, το μάτιαξα τον Κουρμπέλη. Τον έφαγες. Είναι η είδηση της ημέρας, αλλά το μάτς που σίγουρα θα χάσει και θα είναι πρόβλημα Κουρμπέλης, γιατί με τον Βόλο εγώ δεν το βάζω σαν πρόβλημα. Με τον... Είναι το αμέσως επόμενο θα παίξει ο Βικελίδης. Πόσες μέρες. Εγώ λέω ότι ο Άρης εδώ θα κάνει, εφόσον ο ΠΑΟΚ την κλείτωσε και πέρασε. Θα κάνει βαθμό. Θα κόψει και σε. Το πάρει η ΑΕΚ να το πάρει. Άντε πάλι. Είμαι Κουρμπέλη τώρα. Λοιπόν, τώρα βγήκε να πάρει. Ολυμπιακό ΑΕΚ. Παναθηναϊκό Παναθηναϊκό Ολυμπιακό. Δεν Ολυμπιακό με τα στόπερ δεν παίρνει. Δεν παίρνει, τα φοβάσαι τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, θα πάμε για τον Ολυμπιακό. Ολυμπιακό. Τα στόπερ του έγκλημα για το Μαρινάκι. Ναι. Δεν επανέφερε το Σισε. Μα πήρε 500 παίχτε το χειμώνα. Δεν μπόρεσε να πάρει και ένα στόπερ. Τίποτα. Είναι ανοησία του Μαρινάκι που δεν πήρε στόπερ. Μάλιστα. Λοιπόν. Και του παλαιστέ. Με κλειβάνους, τους φαρδίμεσους. Ναι, έχει θέματα εκεί πίσω. Γιατί ακόμα δεν τον είδαμε να παίξει ένα τέρπι. Πήγε 9 Δίνομο. Θα επιστρέψουμε πάλι σε ποδοσφαιρικό μου. Θα πάμε λίγο στα Τουάρη. Να δούμε τι γίνεται εκεί. Γιατί ακούστηκαν και αρκετά θεματάκια χθες. Έτσι είχαμε
το όνομα του Προσινέσκη να ακούγεται. Το διαψεύδει βέβαια η ΠΑΕ Άρης. Το σίγουρο είναι ότι και ο Άρης έχουμε την απολογία σήμερα του Νταμπό. Θα τα δούμε αυτά. Θα δούμε τι έκανε ο Πάλμα, ο οποίος μάλλον δεν έπαιξε στη φιλική νίκη με την Ονδούρα. Θα πάμε λίγο Ολυμπιακό Παναθηναϊκό, που και εκεί ετοιμάζονται. Ο Ολυμπιακός θέλει να χωρέσει Χάμες Φορτούνι. Για μένα αυτό είναι λάθος αν γίνει. Και οι δύο ταυτόχρονα μαζί σε δεκάδα. Έναν από τους δύο. Και θα ξεκινήσω και ποδοσφαιρικά γιατί μετά. Τώρα όμως, δεν ξέρω αν τα έχετε μάθει τα νέα για τα τζιν, γιατί η Red Rock, παιδιά, δεν έχει αντίπαλο σε αυτό το θέμα, να το ξέρετε. Ήρθε η ώρα να μάθετε πως η Red Rock δίνει όλη την οικογένεια. Καλά ακούσατε, Red Rock για τον άνδρα, τη γυναίκα και το παιδί. Επισκεφτείτε τώρα το κατάστημα της Red Rock Jeans στο πρώτο χιλιόμετρο Λατίνη Θέρμης και δείτε από κοντά τις νέες προτάσεις σας στην ένδυση για τον άνδρα, τη γυναίκα αλλά και το παιδί. Που παίρνω και αγγελία εκεί, παιδιά, στο φίλο μου το Μάκη. Έτσι, τεράστιο μαγαζί, απίστευτη ποικιλία, φοβερές προσφορές όλο τον χρόνο όμως και φυσικά εξαιρετική ποιότητα τζιν σε όλα τα μεγέθη και υπερμεγέθη. Τώρα τζιν παντελόνια από 25 ευρώ. Red Rock Jeans λοιπόν, πρώτο κιλόμετρο Αλατίνη Θέρμης ή στο redrockjeans.gr. Red Rock Jeans για όλη την οικογένεια. Επιστρέφουμε μετά τον Κωνσταντίνο Βαραγιάννη και το πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Την Εργοβάς, εκεί βρήκα τιμές τόσο χαμηλές, σαν να τις πήρα από το ίντερνετ, αλλά με πρόσωπο. Τα παιδιά είναι ευγενικοί επαγγελματίες και με τις καλύτερες τιμές. Για παράδειγμα, ασφάλεια αυτοκινήτου 1400 κυβικά. Με πλήρωδική ασφάλεια, με 130 το χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 300-305 και βγείτε αμέσως κερδισμένοι και ασφαλείς. 12 μετά τις 9, Μετρόπολης ακούτε, ραπ και κουλ, θα πάμε μέχρι και τις 10 παρεούλα μαζί. Πιάσαμε λίγο θεματάκια που αφορούν ΠΑΟΚ, κλαίνε με το βιντεάκι που... Το βιντεάκι. Τον καφέ. Ναι, γιατί αυτή δεν έχει σαν καφέ ποτέ απάνω. Το θέμα είναι ότι, παιδιά, δεν τα κάνει και εμένα, τα κάνει αυθόρμητα και πηγαία. Δηλαδή δεν είναι κάτι προσποιητό. Άμα έχει... κουβαλά πολλά πράγματα μαζί. Μην τα κουβαλά, ρε φίλε. Κάθε πρωί τα είσαι ότι γάλα. Λένε με το βιντεά, τι χειρπανέ είναι αυτό. Η Δήμητρα εδώ πέρα. Άρε το καψερό, λέει, να σε καλά, ρε Νίκο, μα έκανε και γελάσαμε. Και ναι, γελάει ο κόσμο. Ναι, ναι, αυτή δεν έχει πριν σκατωμένα σόβρακα. Εντάξει, είναι καφεμένο. Ναι, ξένα, ναι, έτσι, ναι, αυτή γεννήθηκε στο. Στα πριγκυπικά ανάκτορα ναι. Και έρχονται τέτοιοι δυο καμαριέρες και τις φτιάχνουν τις Δήμητρας ναι. Και καρταρόμπα. Άντε καλέ, φύγε από εδώ πέρα. Ναι, παιδιά, δεν μπορώ να πω στα social τα δικά μου. Στο Instagram το ανέβασα, πάντως εκεί το ανέβασα. Λοιπόν, γυναίκες χοροϊδεύουν. Έχετε πού. Πώς σχολιάζει το γεγονός ότι ο Μικρούτσικος ήταν ο πρώτος lover της Τρέμης. Καλά, ο Μικρούτσικος ανιάτα του ήταν μεγάλος μου βιβλίο. Είναι δυνατά εργαλεία. Είναι 71 και τρέμει είναι 70. Ναι. Κοντά στην ηλικία. Και όταν ήταν, ξέρω εγώ, 25. Ναι. Ωραίος άντρας. Σ' αρέσει, τρέμει εσένα. Όχι, δεν θα πήγαινα ούτε νέα, μ' άρεσε ούτε. Ναι, ούτε μ' αρέσουν άλλες γυναίκες. Ναι, δηλαδή, αν σε πετάξω σε ένα νησί με τη τρέμει, θα κάτσει μία πλευρά και αυτή στην άλλη. Με το κουβάλα του δέντρου θα κοιμηθώ. Ναι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει ερωτικά, δεν μ' αρέσει. Δεν βγάζει τίποτα. Πνευματικά δεν μ' αρέσει. Τίποτα, τίποτα. Στα φίλη να μιλήσει. Τίποτα, βρε, τίποτα μαζί σου. Δηλαδή δεν πρέπει να είμαι πολύ έτσι. Δεν με τραβάει και στο μυαλό κάτι. Άκου ερώτηση εδώ, Χρήστο τώρα. Νίκο, θα προτιμούσε έναν λέει πιο. Μεσαγωγικά τσογλάνει στη θέση του Γενικού Αρχικού έναντι του Καρυπίδη. Ποια είναι η άποψή σου? Θεωρώ ότι ο Καρυπίδης κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του. Σε όλα τα θέματα. Σε όλα τα θέματα. Σου λέγω τον Καρυπίδη. Όχι, για τον Καρυπίδη εννοώ του ΠΑΟΚ. Για τον Καρυπίδη του ΠΑΟΚ. Ναι, ναι. Πέρα από να κάνει δηλαδή. Ένας γενικός αρχηγός. Πάρα πολλά πράγματα. Ένα τεμπελό και ολοκληρωμισό. Κάνει πάρα πολλά πράγματα. Τι κάνει, πολλά πράγματα. Καταρχάς είναι υπεύθυνος για τις αποστολές των ομάδων. Αυτός είναι ο γενικός αρχηγός. Βάζει τα δωμάτια τους παίκτες. Βρε, ό,τι θες να κάνει. Είναι για τους παίκτες, για τις αλλαγές, για τα δωμάτια, για την πειθαρχία. Για να πάει να πει να κάνει. Πολλά κάνει. Δηλαδή, άμα βάλω. Μιλάμε για πολύ καλλιεργημένο παιδί τώρα. Τι καλλιεργημένο. Μαρούλι είναι που είναι καλλιεργημένο. Μορφωμένο δύο μέτρα παλικάρι. Και επειδή είναι δύο μέτρα παλικάρι. Πρέπει να έχει και παράσταση εκεί πέρα. Γιατί άμα πάνε να κάνουν μανούρες, πρέπει να είσαι λίγο. Μην είσαι έτσι. Για άμα είναι σύλλογο το Ατήλα, ρε φίλε. Ο Ατήλα δεν είναι. Γιατί αυτοί είναι σεκιουριτάδε. Άλλο δεν είναι. Φίλε, με συγχωρείτε. Λόγω για το παιδί. Ναι. Αλλά λόγω για τη θέση του Γενικού Αρχικού. Και με τον Ασλίδη. Εσύ την έχει αυτή τη θέση παρεξηγημένη. Εγώ με Ασλίδη. Μια χαρά είχε και τα κοινωνικά. Αφού τον έκραζε, τι φίλε. Άλλο λέω. Δεν λέω για το πρόσωπο. Λέω για το θεσμό. Δηλαδή δεν έχω τίποτα με τον πρόεδρο Δημοκρατίας, με την γυναίκα, πώς τη λένε. Α, έχεις με το ότι δεν κάνει τίποτα ο πρόεδρος Δημοκρατίας. Κάνει ο πρόεδρος Δημοκρατίας. Είναι ένας τίτλος. Δεν μπαίνεις. Ναι, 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 ναι. Δηλαδή ο γενικός αρχηγός βάζει στα δωμάτια τους παίκτες. Δηλαδή άμα βάλουν τη λίλα του κουλιώνει, δεν θα τους βάλει δύο-δύο. Ή θα δει ποιος έχει χημία. Δεν μπορεί να δει. Εδώ μας κόβει από πάνω μέχρι κάτω. Ποιος. Θερνάμε πες κοντρόλ, ε. Κάνα δύο θαυμάτσες. Αυτό βάζεις εσύ. Κάνα δύο θαυμάτσες που τις έκοψε.
Τις έκοψε. Πήρε κατευθείαν την Τζέννη, λέω, λέει. Λίλα. Η Λίλα. Έκανε face phone control. Και δεν μπορεί ο Καρυπίδης τώρα και δεν μπορεί η Λίλα. Εντάξει, εντάξει. Έκανε... Πάμε λίγο, Άρη. Ήρθε μία εδώ. Φαγώθηκε. Δεν θέλω να ακούσω, ρε φίλε, πια είστε εδώ. Κύριε Ραπτόπουλες, το τηλέφωνο σας, μια δουλειά. Θέλω τηλέφωνο σου. Και πάει η Λίλα. Είναι παντρεμένος. Καλά, δεν συζήτησε να κάνεις τίποτα. Φράκου τη Λίλα. Ναι. Είναι παντρεμένος. Τα κοίμιαζε και με την άλλη, κατάλαβες. Ποια είναι η άλλη. Είναι φίλες τώρα. Είναι φίλες. Είναι φίλες. Είναι φίλες. Είναι φίλες. Πάμε λίγο Πάπα σε Άρη. Μαύρα, πάμε λίγο σε Άρη. Αφήνουμε τα του ΠΑΟΚ, ο οποίος ετοιμάζεται όντως για το ΜΑΣ με την ΑΕΚ. Πάμε λίγο στον Άρη, όπου χθες κάποια στιγμή. Στον Άρη υπάρχουν θεματάκια. Υπάρχουν θεματάκια. Ο Παλίκουτσα είναι στο transfer room εκεί στο Λονδίνο. Τι είναι ο Παλίκουτσας? Ο Παλίκουτσα. Ο καινούργιος. Ναι, είναι στο transfer room στο Λονδίνο. Γίνεται μια συγκέντρωση όπου μαζεύονται τεχνικοί διευθυντάδες. Έτσι, μαζεύω τεχνική διευθυντή και σκανάρουν παίκτες για μεταγραφές και δεν συμμαζεύεται. Έτσι, κάνει τις πρώτες του επαφές. Είναι εκεί στο Λονδίνο. Είναι μια ψηφιακή πλατφόρμα του Transfer Room, όπου συνδέει πάνω από 500 συλλόγους, 500 ομάδες. Και εκεί μπορούν να ολοκληρωθούν μεταγραφές, ρε παιδί μου. Βγάλτε αυτό, δεν μπορώ να το βλέπω. Ποιο είναι αυτό εδώ που το μεσαίο. Έκανα ο Γιαννούλης, τον έχουμε πει 100 φορές. Άσουν τώρα, μια χαρά τον έχουμε φάει σήμερα. Λοιπόν, στην αγγλική πρωτεύουσα θα είναι 320 σύλλογοι από περισσότερα από 70 πρωταθλήματα από 40 χώρες του κόσμου και θα βρίσκονται πολύ μεγάλες ομάδες εκεί, έτσι. Και κάνει public relations, ρε παιδί. Είναι σαν ένα πάρτι των σκάουτερ και των μανατζαρέων. Κόμενε δεν θα έχει. Όχι, ρε, εσύ, κάτσε ρε, αγόρι μου. Τι έχει πάθει, ρε, ψυχούλα μου. Δηλαδή δεν θα... κόμπερε. Πάμε να κάνουμε δουλειά τώρα. Δεν θα του γιατρού που πάνε εκεί και. Τι κάνουν οι γιατροί. Βλέπω κι άλλου γιατρού. Τι δίνει στου γιατρού τώρα, τεχνά. Δηλαδή ξέρει κάτι που δεν γνωρίζουμε. Στα συμβούλια που στα πάνε. Στα συμβούλια που πάνε, τι κάνουν. Δεν παίρνουν γυναίκε μαζί. Θα σου πω τι κάνουν. Τι κάνουν, σα πούμε. Του δωροδοκούν αυτοί που έχουν τι εταιρείε τι φαρμακευτικέ. Του δίνουν δώρα και του γλύβουν ναι. Και να παίρνουν το φάρμακο. Παλιά γινόταν αυτά. Τα ίδια τώρα έχουμε. Και έχουν σαν μοσχάρια οι γιατροί. Και βγάζουν και γούστα. Σα ξεκινάει. Εγώ δύο χιλιέ. Καλά, κοινέ θα έχουν οι γιατροί. Βγάζουν γούστα. Δεν βγάζουν. Βγάζουν σε γιατροί. Αυτά πουλάνε τον τίτλο. Πουλάνε τη δίστη, είσαι γιατρό. Θε και εσύ συμβούλιο. Γι' αυτό τώρα του κράτησε γιατρό. Θε ένα συμβούλιο ραδιοφωνατζίδων. Να πάνε τώρα να μαζευτούμε όλοι μαζί. Οι διευθυντές. Λοιπόν, anyway, ο Παλίκουτσα είναι εκεί στο Λονδίνο, είναι και από τον ΠΑΟΚ, είναι και από άλλες ομάδες. Είναι λέγεται, ποιο πήγε. Ο βοηθός του Μπότο. Ποιος? Ο βοηθός του Μπότο, ένα σουκανό Ντεντέγκο, πώ με λέει. Δεν γίνεται, τον Μπότο πήγε Πορτογαλία. Σε λεπτά. Ναι. Δηλαδή αυτό το Σαββίδι, τι δαγκώματα του κάνετε. Κάτσε ρε. Του φέρανε αυτό τον άχρηστο τον Πότερ και του φέρανε και βοηθό. Κάτσε, γιατί άχρηστο ο Πότερ. Ερώτηση, τι άχρηστο. Άμα κουλιαράκι. Περίμενε. Κι άλλο. Ο Κοτάτσι έκανε αυτή την καραμέλα. Έκανε την καραμέλα. Και ο Τσίβα δεν είναι. Είναι καλό ο Κοτάτσι. Ποιο? Κοτάτσι. Ο Κοτάτσι. Ναι, είναι καλό. Μου λε. Θα σου πω τώρα του παίχτε. Γιατί χαζά. Είναι καλό ο Κοτάτσι. Πάλε με σαραπλάνο με σένα. Πέντε Κοτάτσι θα σε φέρω. Πάρα κάτω. Πέντε να σπέρω, ναι. Καλά, γιατί δεν είμαι τεχνικό διευθυντή. Πάμε παρακάτω. Ωραία, αφήνω τον Κοντάτσι. Ναι. Είναι καλό ο Ντάντα. Για δανεικό. Ο Ντάντα. Ναι. Ο Ντάντα, άμα το δει καμιά, τον ίδιο γυναίκα του γιατρού και η Τζέννη και λένε Α, το καημένο το παιδάκι. Το κρίμα είναι. Εντάξει, φύγα παραπέρα. Άλλο τι είδε, άλλο τι προσφέρει, φύγα. Κρίμα είναι το παιδάκι. Είναι καλό ο Ράφα Σουάρε. Ποιο είναι? Ο Ράφα Σουάρε. 50 σου βρίσκονται έτσι. Άτε πάλι μαζί. Καλό, αλλά όχι. Λίνο, όχι. Ξέρω εγώ, μια χαρά είναι, φίλε. Έχει φτάσει 6-7 στα θόρυβα, μια χαρά που είναι πέρα. Ο Σάστρε είναι τίμιος. Είναι ο Σάστρε. Ο Σάστρε. Ναι. Δηλαδή από την σε Καβάλα. 100, θα με πεις. Από την Καβάλα, εγώ άμα πάω τώρα. Αφού το λύρα από την Καβάλα, πάλι μου τον έκραζε. Πέντε Σάστρε σε βρίσκω. Προχωράω. Τώρα φροντάζουμε αυτού. Από αυτού. Καλά που είναι ο Λουτσέσκου, παρακαλώ. Α, τώρα καλά που είναι ο Λουτσέσκου, τα γράψα αυτά. Τάνια. Καλά που είναι ο Λουτσέσκου, λέει. Έτσι. Το κράτη ο Λουτσέσκου. Στον άλλο ψυχολογικά που είχε πιόν άλλο. Έξω αριστερά που τον πήρε τη δεύτερη ομάδα. Ένα χέρι που δεν προσέχει. Μόνο κουανιάτα δεν έπιασε που τον έστειλα πάλι δανεικό και πάλι βρήκα τρόπο να πάρουν επάνω. Ποιον άλλον έφερε, κάτσε, σου πω ποιον άλλον. Ποιον έφερε. Τώρα με μου ξεφράζει. Τον Τόμα, ποιο τον έφερε. Μπράβο τον Τόμα, δεν βοηθάει. Χειρότερο από τον Τσίμα είναι. Ρε, εγώ μου, εγώ σου λέω ότι έχει κάνει. Μπράβο Έλληνα, είναι καλύτερο από τον ξέρω ποιο τεχνικό διευθυντή. Στέλ και βοηθό. Τώρα δεν σ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Βοηθό και δοντιά. Λοιπόν, πάμε. Ρε, τσέρε, ρε, σαβίδι μου γλυκέ μου. Πω από τη δάγκωμα του κάτι και αυτό τον αγαπάτε. Έχει ο πότο βοηθό, λέει. Δεν το ήξερα. Τώρα το έμαθα. Λοιπόν, Νάρε, δεν σε έφερε. Νάρε, δεν σε έφερε. Πολύ καλό. Σου λέω, ανέβρα τώρα 6-7 παίκτες που είναι όλοι καλοί. Όλοι καλοί είναι. Τέλος πάντων, λοιπόν, είμαστε στον Άρη. Ας το κράξω, φέρει καλύτερο. Ναι, ναι, σωστό, σωστό. Γιατί άμα τον έχεις τα όπα-όπα, ναι, φέρει τα παλτσά. Λοιπόν, χθες ακούστηκε ένα όνομα το οποίο πάντως η ΠΑΕ Άρης το διέψευσε. Ποιος? Και ευτυχώς εγώ θα πω το διέψευσε. Ποιον είναι? Τον Προσινέσκι. Ο Προσινέσκι ήρθε να κάνει λούτρα. Τον είδε ο Βλαχόπουλος, νόμιζε ότι ήταν για τον Άρη. Δεν τον είδε ο Βλαχόπουλος, τον είδε από τα site της Βέρειας, το αναδημοσίευσαν. Της Βέρειας. Ναι, κάποια site. Είναι εδώ Προσινέσκι, το συνέδριο με το Καρυπίδη. Στη Βέρεια είναι άχρηστη. Ο Προσινέσκι. Είχαν τον Τζαλουχίδη αρχηγό
Ο Μπλέτσα τον έπαιρνε στο ξύλο. Ποια βέβαια τώρα. Πάντως σε κάθε περίπτωση ο Προσινέσκι δεν ενδιαφέρει τον Άρη. Ευτυχώς από εγώ. Και ο χοντρός είναι ο Προσινέσκι. Ο χοντρός. Για βάλε την παλέφαντα για τον Προσινέσκι. Έχει βιντεάκι. Ναι, τον Προσινέσκι πώς τον είδες. Για να ακούσουμε. Ο Προσινέσκι είναι ο παλιός ο παίχτης. Ναι, το θυμάστε. Ναι, ναι. Αυτός έγινε παππούς, δεν τον βλέπεις. Το στύπο, αυτό θέλει σήμερα. Ναι. Τον βλέπεις Κώστα. Αυτό θέλει. 5 ηλεκτροσόκ κατευθείαν. Ηλεκτροσόκ. Στο μυαλό και απόλυση. Τι είναι αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι ο Πρασινές και ο παλιός. Το δεκάρι. Θυμάσαι, το δεκάρι. Ναι, ναι. Βέβαια. Έλεγα και χθες τίποτα. Έχει γεμίσει όλα τα βαρέλια με κρασί και ούζο. Και δεν έχουν μπει στο μυαλό μέσα. Πού να σκεφτεί για προπόνηση αυτό και να δει αλλαγέ και να δει ταχύτητα και να δει πράγματα. Δεν γίνεται. Να το ξέρω. Όταν βλέπει προπονητή με κοιλιέ και με τέτοια. Τατσούζι λέει. Παλέμαχο. Τατσούζι, ε. Ναι, μόλι μου τον φέρνει μπροστά όπω είσαι. Ναι. Για να μην στείλω το. Το βοηθό. Μπράβο. Τον, αυτόν που με φυλάει, θα του λέγα. Ναι, ναι. Και φάζει 15 χασού και φύγει από την πίσω πόρτα. Μην ξανά. Είναι αυτό το πράγμα, του λέει. Είναι αυτό. Πόσα ούζα και πόσα κρασιά βαρέλια την εβδομάδα κατεβάει σε αυτό το στομάχι. Όλα αυτά μπορεί να βγουν στο μυαλό. Όταν ξέρει κανεί μεγάλη. Αυτά έλεγε ο Χόντρεμπερ. Δεν το βρήκε, δεν το βρήκε. Το διαψεύδει. Έφερε τον Μπούργο. Το διαψεύδει. Άλλο Χόντρεμπερ. Άλλο έκρυβε τα δόντια. Πάντω τον βλέπω τώρα, βλέπω και σένα. Δηλαδή βλέπω το Προσινέσκι, βλέπω και σένα. Καμία σχέση, είσαι πιπίνι, ρε. Τεκνό είναι μπροστά σου ο Προσινέσκι. Τρία δευτερόλεπτα στο ρίξ. Τον έχει ρίξει καλά. Δεν το συζητάμε. Έχει πέσει κάτω ο χοντρό. Δεν υπάρχει. Έχει γίνει εδώ πέρα. Να σου πω κάτι. Είμαστε τυχεροί που δεν έχουμε μαλλιά. Είμαστε φαλακροί, να ξέρει. Γιατί είμαστε. Γιατί άμα έχει μαλλιά. Γιατί παρηγοριέ. Όχι, δεν παρηγοριέ. Με την αλήθεια σου λέω. Εγώ γουστάρω άσε που έχουμε κερδίσει πολλά λεφτά από αυτό. Ξέρω πόσα σαμπουάν γλιτώσε, εσύ πλένε τώρα το κεφάλι του πλένει. Ω λίγο νερό και τέλο. Ούτε σαμπουάν, ούτε μαλακτικά, ούτε αυτά είναι κέρδο. Βάλτε επί 30 χρόνια που δεν τα πληρώνουμε. Ναι, αλλά. Έχουμε κερδίσει κάνα 5.000. Ναι. Άμα κάνει σεξ το μαξιλάρι, γλιστρά. Γλιστράει. Πρέπει να βάλει ειδικό μαξιλάρι. Πάνε σεξ. Όλα τα έχει κάνει το λοιπόν. Προσυνέσχη δεν υπάρχει θέμα με τον Άρη. Πάντω το λέω αυτό. Δεν υπάρχει. Εντάξει, αφού το δει. Ο Βλαχόπουλο το έβγαλε. Ναι, αλλά βγήκε η ΠΑΕ Άρη. Ο Βλαχόπουλο μετέβαινε ήδη ότι είναι εδώ, ότι ήταν Σιβέρε, ότι είναι. Ναι, ναι. Η ΠΑΕ Άρη βγήκε. Παραγία σου, μελάκι. Έβγαλε 4 κάτι. Εντάξει, η ΠΑΕ Άρη βγήκε και το διέψευσε το θέμα του Προσυνέσχη και καλά έκανε για μένα. Δεν νομίζω να έρθει. Προτιμώ τον Τερζή από τον Προσυνέσχη. 100%. Όσο το θυμάμαι την καριέρα στην Τουρκία, είχε και μαλώματα με του προέδρου. Δηλαδή δεν θα κάνει χωριό. Όταν είσαι χοντρό και πίνει, μαλώνει εύκολα. Μαλώνει, ε. Εδώ εμεί δεν πίνουμε και δεν είμαστε και μαλώνουμε κάθε μέρα. Ναι. Φαντάζεσαι να ήμασταν με τα νεύρα του χοντρού. Ω, άστο να πάνε. Περπατά, να ανεβάζει φυγμού, ναι. Να ανέβει καλοπάτια, να κουράζει. Σε φέρνει εκνευρισμό. Συμφωνώ μαζί σου 100%. Εκνευρισμό δεν φέρνει. Φακέ σήμερα. Ω, η Τζέννη με σλιμίνω και λέει τι φακέ σήμερα. Φακέ σήμερα, μου σλιμίνουμε τώρα, να ξέρει. Φάμε φακέ. Γιατί δεν φάει φακέ. Ω, γουστάρω φακέ. Νηστεύει, Τζέννη. Όχι. Καλά κάνει. Δεν νηστεύει, δεν νηστεύει, Τζέννη. Όχι, δεν νηστεύει. Φακέ θα τρώνε. Φακέ τρώω και φασόλια. Φασόλια. Απλά τρώω και πίτσα εγώ πολύ. Φάει φακή με όλα, πίτσα. Φακή με πίτσα. Φασολάδα με πίτσα. Όλα με πίτσα. Είναι μέτρη. Ναι, δεν έχω τίποτα. Πώς έχεις. Τίποτα. 100, τίποτα. Φάει. Φάει τη γουστάρι. Ναι, δεν έχω. Ευτυχώς. Δεν έχω. Φάει τη γουστάρι. Εγώ τον Σάστρε, ποιο τον έφερε ράπε 400 χιλιάρικα, λέει. Ο ΕΟ. Ο Σάστρε. Ναι. Είναι ο καλύτερος μπακ του πρωταθλήματος. Από τους καλύτερους. Αναπληρωματικός. Του καβαλιώτη του Λιρατζή. Αφού το Λιρατζή με τον έκανε, τώρα είναι καλό. Τώρα είναι καλό. Μια που τον ανέβρε, θα επιστρέψει, λογικά θα μπει με την υπόλοιπη ομάδα μετά από 10 μέρες. Πάρε στη φόρμα του Λιρατζή, ναι. Χτύπησε το παλικαράκι τα μούτρα. Και φορμαρίσει ο άλλο. Τώρα και δεν τον βγάζει. Δεν τον βγάλει τον άλλο. Λοιπόν, δηλαδή, κατά λάθο. Άσε ρε πάω ξύπνε, στέλνει το μήνυμα για το Σάστρε. Ο Καβαλιώτης είναι καλύτερο. Όχι, είναι βάλει φορμάτι αυτέ τι κινήσει. Και ο Σάστρε με 350 χιλιάρικα και ο Καβαλιώτης είναι καλύτερο. Ναι. Μένοντας, θα μείνουμε στον Άρη. Απλά υπάρχει ένα θέμα που αφορά όλο το πρωτάθλημα. Ο Ινφαντίνο. Άλλο λαμόγιο αυτό. Αυτή, φίλε, αυτή είναι δουλειά. Να χωθεί μέσα στα γραφεία. Λαμόγια. Να χωθεί μέσα στα γραφεία τη UEFA. Αυτή το... κάτω από 5.000 και δεν μπαίνει ο τελευταία τρύπα του ζουνά. Ταξίδια, γούστα, γλέντια, ξενοδοχεία, αυτοκίνητα, γυναίκε. Τι κάνει, είμαι στην UEFA. Εκεί μπορεί να χωθεί. Πια έσπα και μέσπα. Κάτσε, κουγιανέ. Πε στην ΟΕΠΑ. Να μην παράγουμε τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Γούστα, μόνο. Τζάμπα λεφτά. Θα πάω να ταξιδάξει στην Βέρνη, θα πάω να ταξιδάξει στο Μονακό.
Θα πάω να δω πώ άμα παίζουν καλά στην Αφρική. Φεύγει από τη γυναίκα. Έχω συμβούλιο με τον πρόεδρο. Συμβούλιο, ναι, κάτω σε κάτι συμβούλιο πληρώνε σε όλα. Όλα πληρωμένα. Βέβαια. Όλα, δηλαδή όλοι αυτοί που βλέπουν. Λαμόγια. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, με αρχιλαμόγια τον Πλατίνι. Πλατίνι αφού πήγε και φυλακή. Το αρχιλαμόγια. Όλοι. Γιατί ο άλλο ο προηγούμενο πάλι τη FIFA, ο πρόεδρο, όπω λέγαμε πριν. FIFA. Ναι, FIFA. FIFA, UEFA. Πρόεδρο ΕΠΟ και δεν έχει ένα σκάνδαλο, δεν έχει κάνει τίποτα στη ζωή σου. Ο Ιφαντίνο πάντω. Για να δώσουμε την είδηση. Τι είπε αυτό, σκόθηκε. Κάλεσε εσπεσμένα Μπατακό. Μπαλτακό, για να δει τι γίνεται με την ΕΠΟ. Τι γίνεται εκεί, οι φωνές έπιασαν τόπο, σου λέει εδώ κάθε εβδομάδα σκοτώνεστε. Τι παίζει, τι γίνεται με διετσία. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να πω λίγο κάτι το οποίο θα το αναλύσει και αργότερα και ο Γιώργος Μπούζος. Πόσους ελίτ διαιτητές είχαν πέρσι με Κλάτεμπερκ? Κανέναν. Κανέναν. Και στα play-off πόσους λες στα μάτς που καίγαν και μπαλτακό. Δύο. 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 Δηλαδή, από τη σκύλα στη Χάριβδη. Εγώ με τις άποψεις να οριστεί μια επιτροπή να χρημα... Να το αυτοκίνητο βέβαια. Καινούριο. Να το. Θες εδώ. Δες εδώ. Γύρισε να. Καινούριο είναι. Καινούριο βέβαια. Δίνουν διπλώματα, του δίνουν λεφτά. Πώς γύρισε αυτό τώρα να. Κίνηση. Βρεγμένο τέρα. Κοιτάει τον ουρανό το από κάτω μέρος. Πάτσε τη Δευτέρα, θα σου πω εγώ. Πάτσε τη Δευτέρα με κάνα χειρόφρενο και του φύγε. Εγώ έχω πέσει σε χαντάκι μεγάλο και το έχω παρκάρει. Και έρχεται να με πάρει αυτός ο άνθρωπος και μου λέει: πώς το βάλεις εδώ μέσα? Λέω: δεν ξέρω. Και τώρα πραγματικά απορώ. Πώς... Εσύ πώς απορείς? Τα έχεις κάνει και εσύ αυτό. Ναι, αλλά όχι ναι. Ανάποδο. Γι' αυτό τώρα ψάχνουμε. Αυτός ανάποδο δεν το έχω γυρίσει. Ξεπέρασε αυτό. Αυτό ανάποδο δεν έχω γυρίσει, ρε φίλε. Αυτό τώρα είναι σαν του καραβέω ανάποδο. Μπορεί, ναι. Μπορεί μια καμιά Δευτέρα να είχε καμιά πισοκουνιά με ναι. χειρόφρενο ναι. και θα του φύγε στη τρόφη. Και να έκανε καμιά κολοτούμα παπ. Ναι, και αυτά την Πεμβέ είναι επικίνδυνε. Φεύγουν εύκολα. Είναι. Γενικώς τα πισοκούνια είναι. Λοιπόν. Στον Άρη να πούμε ότι ο Πάλμα δεν πήρε συμμετοχή με την Ονδούρα, ήταν στον πάγκο το παλικάράκι. Εντάξει. Καλά έκανε, φυσικά καλά έκανε. Και όμως, άρεσε, καλά έκανε. Ναι, ναι, ναι. Όπως ο Πάο κράτησε εδώ τον Νίκασον. Δεν πήγε πουθενά. Δεν πήγε. Ο Κουρμπέλης πάρει τον κάτω τον Κουρμπέλη. Ακριβώς. Το πιο φορμαρισμένο παίκτη του Παναθηναϊκού για μένα. Όχι για σένα, για όλο τον κόσμο. Έτσι. Όχι, μας έκανα με μαλλιά. Μας έκανα με μαλλιά. Είμαστε άθλοι με μαλλιά. Είμαστε άθλοι με μαλλιά. Μια χαρά κούκλο. Σαν το βουδούρι μια. Άθλη με μαλλιά. Εγώ πού είμαι? Εδώ. Και κάτι τέρασε. Πες εδώ τώρα, θες να είσαι με μαλλιά. Γι' αυτό σου λέω, αφού είμαστε που είμαστε χαλιαμούτρες, ας μην έχουμε και μαλλιά. Τι χειρότερα. Και χειρότερα. Να σπρίζουν, να κάνουν τα μαλλιά τώρα. Δες εδώ, μας έκανε με μαλλιά ο άλλος. Απελπιστήκαμε. Ευτυχώς, Θεούλη μου, ευαίσες και μας τα ξύρωσες τα μαλλιά νωρίτερα. Τι έγινε πάλι, ήρθε. Α, να μαζί με μαλλιά. Εδώ μου τα έλα εδώ, Τάνια, έλα εδώ να μαζί με μαλλιά και θέλω να μας πεις κάτσε λίγο, περιμένει. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ. Δες εδώ το κουλ με μαλλιά. Σαν το βουδούρι. Λοιπόν, περίμενε. Εδώ, εδώ. Το παίρνεις. Τράβα. Εδώ με μαλλιά και διαφορετική κόμωση. Και δες και τον Τίνο. Δες τον Τίνο. Δες εδώ το μορφόπεδο. Ε. Δες εδώ. Εδώ είναι η ίδια η Μουτσίδου. Η Μουτσίδου σε αρσενική βαζιόνι. Δεν πιάζω τη Μουτσίδου εδώ. Λοιπόν, θα πάμε σε κομψό. Θέλω να επιστρέψουμε λίγο γιατί διάβασα κάπου στα μέσα του Ολυμπιακού. Έτσι, γιατί τι είναι αυτή η προπαγανδιστές. Κοίταξε, θα πω και κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε. Άλλοι προπαγανδιστές αυτή του Ολυμπιακού. Τις ομάδες όλους σας συλλόγους, εγώ τις σέβομαι απεριόριστα. Τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ, τον Παναθηναϊκό, τον Άρη. Δεν σέβομαι. Πρώτον. Τους ρεπόρτερ, τους οπαδούς, τους οπαδούς. Και τους προέδρους με τις ενέργειές τους. Όσο πιο πολλές λαλακίες κάνουν, τόσο πιο πολύ μου γύρισαν τα μυαλά. Αλλά τις ομάδες σαν σύλλογο, σαν δυναμική, σαν ιδέα, φυσικά και τις σέβομαι όλες. Λοιπόν, θα πάμε στο Ολυμπιακό και θέλω να συζητήσουμε κάτι. Το οποίο εμένα δεν μου αρέσει ποδοσφαιρικά. Σαν μπάλα. Σαν μπάλα. Ωραία, το να το συζητήσουμε. Γιατί σκέφτεται, λέει, να κάνει κάτι ο Μίτσελ που εγώ όταν το άκουσα, λέω: άμα το κάνεις αυτό, θα φας πολλά. Ω, κατάλαβα. Τι. Πάει το μυαλό μου. Πού. Να βάλει φορτούνι και χάμες μαζί. Ναι. Το φόρ. Σταμάτησα από εδώ και πες. Τον Άρη πες τώρα. Αλλά άμα έχει φορτούνι και χάμες μαζί, θα τον σκάσει. Με αυτά και με. Γιατί τα χάφ θα τα σκάσουν. Άμα βάλει τον Φορτούνι στο 10 και εκτρέψει. Που δεν μαρκάρει χαμηλά. Τελείωσες. Θα βάζει 2, θα τρώει 2. Ακριβώς. Θα τρώει 3, θα βάζει 2. Το είδα στο πρωτοσέλιδο και όλα σας. Θα το συζητήσουμε αυτό. Δεν θέλει να το παίξει η Ηρακλής δεκαετία 80. Θέαμα. Θέαμα, ναι, θέαμα. Σου λέει για την Φορτούνι. Αυτό ξέρει τι δηλώνει. Τι δηλώνει. Δεν παίρνουμε το πρωτάθλημα, αλλά δίνουμε θέαμα για το καλό. Για το καλό, ξέρω εγώ, φινάλε. Α, για το Θεαθήνε. Έτσι είναι. Εντάξει, βρε φίλε, εντάξει, εσύ αμέσω φυρίζει. Κάτσε, το σου έχω κάτι καλό τώρα. Και μια που πει Σοφία Μουτίδου. Η οποία εκτός από Θεσσαλονίκη είναι και από τις κορυφαίες stand-up κομικούς στην Ελλάδα. Αν θέλετε να γελάσετε με την ψυχούλα σας, θα πρέπει να δείτε οπωσδήποτε μία παράστασή της. Το Σοφάκι έρχεται να γιορτάσει 10 χρόνια κωμωδία στο Βεργίνα Θέατρο.
για να μας χαλαρώσει, να μας διασκεδάσει και να μας πει αλήθειες με το δικό της ξεκαρδιστικό τρόπο. Την απολαμβάνουμε 15, 22 και 29 Μαρτίου και βρίσκουμε εισιτήρια από το καζίνο, από το viva.gr, από τα καταστήματα Public, Media Markt, Nova και τηλεφωνικά στο 11876. Πριν δώσουμε σκητάλη στην Σμαράγδα μας, να σας πούμε κάτι που σίγουρα σας ενδιαφέρει όλους. Αγαπημένος προορισμός είναι ένας και έχει όνομα, Hollywood. Η νέα καντίνα στο προάβλιο χώρο της Red Rock, γιατί μόνο εκεί θα απολαύσετε τον καλύτερο καφέ της πόλης. Ζεστές πίτες, σάντουιτς, υπέροχα σνακ για όλες τις ώρες. Και βεβαίως ολόφρυσες σαλάτες και πεντανόστιμα μπέργκερς. Παιδιά, έχω φάει τα πάντα εκεί. Είναι όλα τετραπεντανόστιμα. Και ο καλύτερος καφές. Και ό,τι άλλο τραβάει ψυχούλα στο Hollywood. Είναι ο προάβλιος χώρος της Red Rock, στο πρώτο χιλιόμετρο Λατίνη Θέρμης. Μετά κάνετε και τις αγορές σας στο Red Rock. Τώρα οι απίστευτες προσφορές σε όλα τα είδη έχουν ξεκινήσει. Είναι η Σμαράγδα μας όμως δίπλα, έτοιμη για αθλητικό δελτίο ειδήσεων. Επιστρέφουμε με τελευταίο ημιωράκι και με επικοινωνία μαζί σας. Καινούριο κινητό ή σου λείπει ένα smartwatch, μη βιαστείς να αγοράσεις. Μπορείς να πας στο Ridges ή Casino Θεσσαλονίκη και να παίξεις τις νέες κληρώσεις. Ένα Apple την ημέρα, τον γιατρό τον κάνει πέρα, γιατί κερδίζουμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ένα 13 iPhone, ένα 14 και ένα 13 Apple Watch Series 8. Για 13 τυχερούς όλο το Μάρτιο. Οι κληρώσεις θα πραγματοποιούνται κάθε Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη στις 11. Και εγώ προσωπικά θα τρέξω στο καζίνο να πάρω λαχνού συμμετοχή στην είσοδό μου. Ένα Apple την ημέρα. Το γιατρό τον κάνει πέρα. Καλημεράρες παντού. 44 μετά τις 9. Μετρόπολης ακούτε. Ραπ και κούλ εδώ ξεδιπλώνονται για λίγο ακόμα. Θα ανοίξουμε και γραμμούλες. Θα πάμε και στα 3.90. Να ακούσουμε και ακροατόπουλα. Θες να πάμε κατευθείαν ή θες να σχολιάσουμε κάτι τι άλλο? Τι άλλο? Ξέρω ότι θες κάτι να σχολιάσεις. Να μάθω. Ω, εσύ θα με πεις. Κάτι συζητούσες με τον Βαραγιάννη έξω, δεν ξέρω. Τι πράγμα, για κάτι κλήσεις. Τι κλήσεις? Για το αυτοκίνητο? Ναι. Πώς πληρώνεται και τέτοια. Έτσι, πας και τα πληρώνεις. Από Αθήνα πώς. Α, στην Αθήνα την έκανε στην ζημιά. Όχι εγώ. Ποιος? Η άλλη. Εγώ όταν είπα, ο γάμος είναι ένα πράγμα που φορτώνει. Έχουμε τρία προβλήματα εμείς οι άνδρες. Πού θα πάμε να παίξουμε, πού θα πάμε να βρέξουμε, πού θα πάμε να πιούμε. Και ξαφνικά φέρνουμε άλλα χίλια προβλήματα μετά. Αυτά τα προβλήματα. Άφησε τα μάξι μπροστά μου και λέει: ναι. Κέντρο ψυχικής υγιεινής. Oh. Ιδιωτικό πάρκινγκ. Oh. Δεν πήγες. Oh. Βλέπω πέντε κλίνες εκεί. Πέντε. Αφού πέντε μέρες καταγγέλαγε πέντε μέρες. Ανά μία μέρα πέντε κλήσεις. Παίρνω το ρόπαλο, το σπάω το. Ακούς. Το σπάω το κέντρο. Πάει κλινική. Κλινική. Και τώρα σε φώναξε η κλινική. Δηλαδή έχει κάτω δουλειές τώρα, έχει ανοίξει δουλειές. Πολύ ωραία θα περάσει. Θα περάσει καταπληκτικά κάτω. Καλά, δεν ξέρει τι παντρεύει. Πελά στο κεφάλι, βάλε και αυτό. Ποιο τρόπο θα το λύσουμε αυτό. Τώρα περίμενω. Πάει. Και τώρα όμω κλήσει. Πα πληρώνει. Πληρώσουμε τώρα, εντάξει, οκ. Λοιπόν. Η ΕΠΟ θα βοηθήσει το Rimac League 2 για να πάρει ανάσα κατηγορία οικονομική ενίσχυση λοιπόν από την ΕΠΟ. Δηλαδή τώρα ο Αυγενάκης, να του πούμε καλό λόγο εμείς εδώ. Δεν ξέρω να το κάνει. Πληρώνει... Ο Αυγενάκης. Δεν ξέρω να το κάνει. Η ΕΠΟ λέει πληρώνει. Τι πληρώνει η ΕΠΟ? Η ΕΠΟ θα βοηθήσει τη Super League. Ποια σου, γιατί δύο. Super League 2 λέω. Ναι, η ΕΠΟ. Η Super League 2. Ναι, η ΕΠΟ. Οικονομική ενίσχυση. Η ΕΠΟ θα βοηθήσει η Super League 2. Είναι και βασικό θέμα πάνω. Θα πάρουν λεπτά τη Super League 2. Η ΕΠΟ λέει θα βοηθήσει για να πάρει ανάσα κατηγορία. Έτοιμα τις οργανώτερες για ολοκλήρωση του πρωταθλήματος. 18 Ιουνίου θα τελειώσει το πρωτάθλημα. Δηλαδή έχουμε πάει στα μπάνια και θα παίζουν μπάλα ακόμα. Όχι, στα 10 χρόνια του πατέρα μου τελειώνει το πρωτάθλημα. 18 Ιουνίου, ναι. Άκουτο τώρα. Λοιπόν, και δηλαδή, πάμε γραμμές. Κάτσε. Ναι. Άρα όλος θα χαρούμενο. Σήμερα μπορούμε να πάμε απάνω λίγο. Σήμερα με χαρά θα ανέβουμε και εμείς στα σκαλοπατάκια. Παρά, ναι. Παίρνει τα λεφτά, ήταν κάτω χθες, γι' αυτό. Το ξέρω. Άρα θα χαρούμενο. Θα χαρούμενο και σήμερα μπορούμε να πάμε εφόσον μας ήθελε. Ένα γεια. Ένα γεια. Αλλά ιδάλλω θα κρυφτούν πίσω τα κολονάκια ναι. Τρέχοντας. Λοιπόν, πάμε λίγο γραμμές, πάμε στα 30. Το καλό είναι γιατί το είχα στο μυαλό μου. Γι' αυτό, ξεφολογίζει. Όχι, να πάω στον ύπνο μου το λυσγάρα. Να σε περνάει πάνω στι σκάλε του προλογιστήρα να με περνάει. Γιατί και θηρίο δεν μπορεί να το δει. Δεν μπορεί να το δει το λυσγάρα. Ναι, δεν μπορεί. Πόδι ολόκληρο. Πάμε στα φιλαράκια μα. Θα δούμε τα μάτια. Ναι. Καλό. Το τρώει πίσω από τελευταία. Εντάξει, μια χαρά είναι, ρε φίλε. Για Super League 2 είναι τα μάμ. Ναι, αλλά το αφεντικό όμω στάζει μέλη για το λυσγάρα. Και δημιουργεί παιχνίδια από πίσω και είναι εκεί. Αφού βλέπει, δεν έχει δει κανένα παιχνίδι. Είναι προπονητή. Δεν έχει δει κανένα παιχνίδι. Είναι προπονητή την ώρα του παιχνιδιού. Με εμπειρία. Πάμε να δούμε κανένα μάτσα, να δεις πώς θα το χάσει. Τι δώσουμε και θα αρχιστεί του χρόνου περισσότερα, λες. Ναι, σωστό. Άντε, μπράβο. Καλό του κάνεις, δεν το καταλαβαίνει. Ναι, δεν το καταλαβαίνει. Κόβεις χιλιάρικα εσύ τώρα. Έτσι. Κόβεις χιλιάρικα. Έτσι. Πάμε, καλημέρα, έλα στον πρώτο. Καλημέρα, έλα. Κύριε. Ναι, καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε. Οχ. Μαζί μιλάμε. Μαζί, κύριε μας, ναι.
Λοιπόν, κύριε Κουλιανέ. Μάλιστα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να μου κάνετε μια χάρη. Εάν μπορώ, ευχαριστώ. Όχι, δεν μ' αρέσει το τόνο στον εγγονό. Δηλητήριο θα πετάξει. Εγώ αυτό περιμένω, αλλά δεν είναι εγώ. Όχι, όχι. Μίλησα χθες και με τον κύριο Κώστα και με είπε να πάρω εσάς τηλέφωνο να μπορείτε να με υπηρετήσετε. Ναι. Εμένα ο γονός μου είναι ποδοσφαιριστής. Α, το άκουσα αυτό. Λοιπόν, μικρός είναι. Ναι. Καβάλα. Καβαλιώτης. Καβαλιώτης. Ωραία. Αλλά θέλει να βγει μια φωτογραφία με κάποιον παίκτη. Συγκεκριμένα με τον κύριο Κωνσταντέλια. Ωραία. Πού μπορώ να έρθω εγώ επαφή με αυτούς τους παίκτες. Με αυτούς τους παίκτες θα έρθετε σε ένα παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Είμαστε εκεί πέρα, είμαστε την άλλη φορά, αλλά πού, δεν αφήναμε τίποτα. Ωραία, θα το κανονίσω. Θα αφήνεις ένα παιχνίδι του ΠΑΟΚ, όταν βγαίνουν οι παίκτες που εκεί κάνουν δηλώσεις, είναι κάτω από τη συνέντευξη τύπου. Ο Κωνσταντίνος βγαίνει φωτογραφίες με αρκετό κόσμο το παιδί του Τσάουσκου. Μετά πάει και με τα πόδια και όλο στο σπίτι του. Δηλαδή δεν πάει με το σηκώνει την φεύγοντας την πουτή κατεβαίνει. Ναι, βέβαια. Θα με πάρεις όμως εκτός αέρα, μην το κάνουμε τώρα θέμα αυτό εδώ πέρα. Θα με πάρεις και θα σου πω πού θα είσαι, τι ώρα θα είσαι. Πού να σας πάρω. Στα 390 και στα 30. Αλλά θα έρθείτε σε ένα μάτς αναγκαστικά. Δεν μπορούμε να μπούμε. Ναι, θα έρθουμε με το. Που παίζει. Έλα σε κάνα μάτς. Στο ΠΑΟΚ Βόλο. Στο ΠΑΟΚ Βόλο. Έλα σε κάνα μάτς. Μικρό. Άμπραγο. Με τον Άρη πέλα. Θα έρθουμε Βόλο. Θα κατέβει Λαμία για το κύπελο που θα έρθει. Άμπραγο. Είμαι και με τη Λαμία ακόμα πιο εύκολο. Άμπραγο. Κάνα τέτοιο μάτς. Θα το κανονίσουμε την Άγκη. Μην έρθει. Δεν κερδίσουν κιόλα. Λες εσύ. Καλά θα πάρει. Ωραία λοιπόν. Εντάξει, να είστε καλά. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά. Θα σας πάρω τηλέφωνο. Ναι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα με πάρετε τηλέφωνο και θα το κανονίσουμε για το ΠΑΟ Κλαμία. Εκεί να βρεθούμε μαζί για να το κανονίσουμε. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θα πάρω στο διάλειμμα. Ναι. Τώρα, άμα δει από την Καβάλα, δεν το κάναμε. Γιατί? Όχι, άνθρωπο είναι παππού τώρα. Αντιλαμβάνομαι ότι θέλει τον εγγονό του λίγο να του κάνει ένα δώρο. Ένα έτσι. Δηλαδή, να το δει τον Κωνσταντίνο, γιατί του χρόνου δεν τον βλέπει εδώ. Λες εσύ τώρα. Όχι, του λέω εσύ. Άντε να δω πώς θα τα πιάσει. Πάντως ο Κωνσταντίνο είναι αυτό που τραβάει τα. Είναι πόλο Έλκης, έτσι, πλέον για όλα τα πιτσιρίκια. Τον αγαπάνε και τα κοριτσάκια, να ξέρει. Από το κύμα του αγαπάνε. Είναι λίγο γλυκό. Σου λέω ο γιο μου. Πρώτη φορά μου λέει: Παπά, θέλω να ξαναπάω στο γήπεδο για τον Κωνσταντέλια. Λέει: Τι κάνει ο Κωνσταντέλια, ειδικά εκεί με τα τσιλικάκια που έκανε, του μουρλάθηκαν όλοι. Και βγαίνουνε για τον Κωνσταντέλια, πάει. Α, για άλλο λόγο βγαίνουνε. Ο δικός σου γιατί γουστάρισε τώρα, σου λέει αυτός: Παπά, που ανέβηκε η χρηματιστηριακή αξία, μπαίνει άλλο μου τώρα αυτός. Έλα, πάμε γαλμέρες. Τα έχει καλά με τον γιο σου κάνα δύο χρόνια. Ναι, γιατί θα μα δέρνει. Ναι, δεν με παίρνει όντω. Χαίρετε, δεν με παίρνει όντω. Δεν μα παίρνει. Θα μα προσέχει. Να το ο Μάριο. Έλα, Μάριο. Έλα, Μάριε. Θα επιστρέψω κόβαρ, μην. Ναι, εντάξει, θα σε κάνω καζούρα. Μία φορά σε κέρδισα και εγώ μπορώ. Βρήκανε τον Παναθηναϊκό λειψό τώρα. Και... Εμεί το βόλεϊ, δόξα τω Θεώ, τα τελευταία χρόνια και τίτλου που έχουμε πάρει. Εντάξει, και ο Πάουκ πήρε όμω. Δεν έγινε κάτι. Ο Πάουκ πήρε τίτλου, μια χαρά. Τα τελευταία χρόνια από το 2015 και μετά μοιράζονται τα τρόπια. Πάουκ, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό. Άσε που ο καημό μα ήταν ο ημιτελικό του. Εκεί κάνατε χαρακτήρι, άσο. Το πήρε κιόλα ο Ολυμπιακό, μεγάλη μακιά. Είναι ανοίξουμε, είναι τραγική συζήτηση. Ναι, με το μαλακατέμα θα τάχετε γιατί δεν πήγε ο Άκα και πήγε το. Ο πρόεδρος του Αριστερά. Αλλά σου λέω, άστο τώρα γιατί δεν έχω και χρόνο. Ναι. Παιδιά, εγώ δεν παίρνω συνέχεια τηλέφωνο. Απλά σήμερα. Ναι. Για αυτά που λέγατε για τους ελίτ διαιτητές. Ναι. Και εγώ έχω βρει, ρε παιδί μου, πόσοι ελίτ διαιτητές σφίριξαν το περιεσμένο Σαββατοκύριακο. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι οι ελίτ διαιτητές βγάζουν το Σιδηρόπουλο έξω και έναν ακόμα από τη Ρουμανία, ο οποίος έχει κάποιο θέμα, θέμα υγείας, είναι 28 σε όλη την Ευρώπη. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, από αυτούς. Οι 25 σφυρίζανε στο πρωτάθλημά τους. Έτσι. Και ήταν και τρεις ακόμα. Ο Μαρτσίνιακ, ο Πολωνός, ο οποίος είναι τραυματίας. Mm-hmm. Ένας Τσβάιερ που ήταν στο. Ο Τσβάιερ που ήταν στο Ρεάλ Λίβερπουλ. Ναι. Και ο Ισραηλινός, ο Γκρίνφελντ. Mm-hmm. Αυτή είναι. Λοιπόν, από αυτούς τους τρεις. Λοιπόν, ο Τσβάιερ προφανώς ο άνθρωπος. Ρεάλ Λίβερπουλ σφυρίξει Τετάρτη. Δεν έρχονταν στην Ελλάδα να σφυρίξει. Στην Ισπανία παίρνουν 6.000 διαιτητές με 4 δεν τους ψήνεις. Πρέπει να πας σε άλλα πρωταθλήματα. Δεν πιστεύω ότι είναι μόνο το οικονομικό ζήτημα. Για μένα είναι και το οικονομικό. Θα έλεγα γιατί να μην κάτσω εδώ πέρα να πάρω τα 6, γιατί να πάρω τα 4. Πρέπει να ψήσει επομένως από άλλα πρωταθλήματα που παίρνουν λιγότερα λεφτά. Που παίρνουν 3,5. Καλά σου λέει, μωρέ. Εγώ θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η γκρίνια και η προσπάθεια επιρροής. Καλά, αυτό γίνεται ούτως άλλως. Αυτά τα δύο θεωρώ ότι είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα. Άρχισε η φιλολογία, σε κέρδισε ο Πάου τώρα. Ρε εσύ Μάριε, να σου πω κάτι. Και πέρσι φωνάζουν οι άλλοι να φέρουν τον Κλάντεμπερκ, ο οποίος έκανε ακριβώς τα ίδια. Ο πρόεδρος του Άρη έλεγε ακριβώς τα ίδια. Συμφωνώ. Έτσι, άρα από τη σκέλα συγχάρητη. Είπα ξύπα. Είπα ξύπα, ναι, ακριβώς αυτό έγινε. Το πρόβλημα είναι ότι ένα σωστό μέτρο που είναι οι ξένοι διαιτητές το καταστρέφουμε γιατί δεν έχουμε ομάδα.
και προσπαθούμε πίσω από το διαιτητή να κρυφτούμε. Δηλαδή, ο Καρυπίδη αυτή τη στιγμή όταν γυρνάει και λέει: έχω χάσει 15 βαθμού. Πού έχασε 15 βαθμού? Με ποια ομάδα? Καλά, εντάξει, λίγο υπερβολικό. Για να προλάβω 15 καλά, δεν έχασε σίγουρα. Πάμε πάμε. Παιδιά, δηλαδή το πρόβλημα είμαστε εμεί. Τάνι, βρε, δεν έχουμε χρόνο. Γρήνα. Φιλιά σου, φιλιά Μάρια, ναι. Σε κέρδισε ο άλλο. Το βόλε, ε. Αλλά δεν ξέρω ότι δεν παίζει ο Κόβρα. Άμα έκανε ο Πάουκ, θα έκανε την Γαλοπούλα εδώ. Βαραγιάννη, με πέσει, πέσει. Βαραγιάννη, λέω. Εσχολείσαι με το βόλε του Πάουκ. Ο Κλάτεμπερκ στι πρώτε 8 αγωνιστικέ δεν έφερε ούτε ένα, λέει, ελίτ διαιτητή. Σωστά. Κανένα δεν έφερε. Ναι, ναι, δύο έφερε. Μόνο λάσπη, λέει, πετάνε τώρα για να φέρουν πάλι τον Κλάτεμπερκ, τον υπάλληλο του Μαρινάκη, για να βάζουν διαιτητέ που θέλει ο. Το χαρακτηρίζει ο Μαρινάκη κάπω. Βουρτόταυρο. Ναι, εντάξει, βουρτόταυρο μπορεί να το πούμε. Μάλιστα. Έλα, ναι. Καλημέρα, παιδιά. Καλώς τον. Εγώ είμαι. Ναι, ναι. Τι γίνεται? Καλά, γουρί. Εσύ. Νικόλα, για σένα πήρα, ρε φίλε. Α, το που λένε μου είναι. Το που λένε εδώ. Καλώς. Ναι. Έχω καψούρα. Τι απες. Σε είδα με το Σαρόπουλο στο YouTube, ναι, στα play-offs. Ναι. Εντάξει, στο Διάρα, υπερπαραγωγή. Είπαμε, ρε φίλε, να κάνουμε κάτι χωριστή καλό. Ναι, είπαμε όχι να κάνουμε. Όχι τη φτώχεια εκεί του Ραπτόπουλου, να πούμε, που με ένα πάγκο και ένα μικρόφωνο που φεύγει το καλώδιο. Κοίταξε, το Ραπτόπουλο έτσι και το φέρουμε. Έτσι και το φέρουμε στο Ραπτόπουλο στο καφενείο, θα ξεδιπλώσει και το ταλέντο της υποκριτικής του. Εκεί είναι τραπέζια, εκεί είναι καφενείο κανονικό. Εντάξει, είπαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Το σώμα να μιλάει. Λοιπόν, αυτό επειδή σε είδα εκεί ολόσωμο όμως, ναι, και ναι, άκουσα ότι κάνεις και διαλυματική νηστεία. Λέω τώρα, πίτσα τώρα. Πήρα λίγο, ναι, να σε βοηθήσω, ναι, λίγο για να ακούσω που είναι ο κόσμος τώρα. Για να ακούσω. Ναι. Διαλυματική νηστεία, ρε φίλε, με μπέργκερ και πίτσα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν γίνεται. Γιατί... Αυτοί που κάνανε νηστεία και. Έχει δίκιο τώρα. Εγώ τι διαλυματική, απλά για να μην βάζω κιλά τώρα. Εγώ έχω σταματήσει καταρχήν, λίγο. Πρέπει... Ναι, χαράει στα κιλά. Καλά είμαι τώρα. Μάλλον από ό,τι σε βλέπω, ναι, πρέπει να έχεις ήδη αναπτύξει αντίσταση στην ινσουλίνη. Θα σε κάνω δύο ερωτήσεις κρίσιμες και να μου πεις, ναι, άμα είναι ενδιαφέρον. Για πάμε, πάμε, πάμε. Όταν τρως ένα γεύμα. Ναι. Όταν τρως ένα γεύμα μετά από λίγη ώρα νιώθεις κόπωση, έτσι, πνηλία. Η πνηλία νιώθω καμιά φορά. Αν είναι μετά το, ναι, γεύμα το μεσημεριανό, νιώθω μια πνηλία. Αλλά, ναι, αυτό νομίζω το νιώθουν σχεδόν όλοι. Άμα φάνε μετά, δεν πιάνει τάγκλα. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Ναι, και για αυτό πες... είναι ότι ανεβαίνει το ζάχαρο ψηλά, ανεβαίνει, εκρίνεις μεγάλες ποσότητες ισουλίνης για να το ρίξεις και, ναι, μετά πέφτει απότομα, γι' αυτό και κρασάρει και ο οργανισμός. Να πούμε, είναι πιο ισορροπημένη η ισουλίνη. Και τι κάνουμε τώρα με την ισουλίνη? Εσύ θα πρέπει να αρχίσεις να μην τρως επεξεργασμένες τροφές, δηλαδή ειδικά έτοιμα, ζάχαρες, άλευρα. Κάτσε, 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 να μάθουμε τίποτα. Για, ναι, για να μπορεί, θα γίνει, θα πεθάνει πιο νωρίς, δηλαδή άμα τρώει επεξεργασμένες τροφές. Κοίταξε, ναι, ναι, σίγουρα, ναι, είναι κακό. Απλά, είχα εγώ κάτι φίλο. Να... Δεν πήραν, δεν καπνίζαν, δεν τρώγανε, χυμναζόταν και πέσανε στα 50-55 από καρκίνο. Ξέρω κάτι άλλο που καπνίζαν τα φώτια. Το βέλτιστο λέμε. Και, όχι, δεν είναι μόνο πώς θα παραμύθια. DNA είναι όλα. Είναι και το DNA. DNA είναι όλα, αυτό καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Και εγώ από τότε δεν πρέπει να είναι αυτή. Κλείσε. Τον έκλεισε τον άνθρωπο. Θα μου δίνει συμβουλή τώρα για την ισουλίνη. Προπόνηση φουλ. Αλλά τα ποτά μου πλέον τα πίνουμε μετά τα 50. Τα πίνουμε, τα πίνουμε. Για τον Κουρμπέλη που με ρωτάτε, παιδιά, έπαθε θλάση και το πρόβλημα έχει να κάνει με τον Παναθηναϊκό. Είμαι εθνική, με τον Γιβραλτάρ παίζουμε. Αλλά δεν ξέρουμε ακόμα ποια μορφή πρώτη ή δεύτερη. Σύντορσε. Στη χειρότερη, πόσο έχουμε σήμερα? 23 του μήνα. Ο Κουρμπέλη 15 μέρες ανέξω. Ο Κουρμπέλης όσα χρόνια ήταν μεταξύ στόπερ και εξαριού. Συμφωνώ. Λίγα μέτρα έπαιρνε και τα λοιπά. Τώρα, επειδή ο Παναθηναϊκός δεν έχει τα δεκάρια του Ολυμπιακού, ούτε Κωνσταντέλια έχει να μπουκάρει και να κάνει, παίρνει ο Κουρμπέλης και ο άλλος ο Τσέρι. Ο Τσέρι. Ανέβα, κατέβα, ανέβα, κατέβα, φάει τη θλάση. Το θέμα είναι ότι πήρε κόκκινη. Μάρτιο μήνα. Πήρε κόκκινη και ο Τσοκάη. Δεν θα παίξει και ο Κουρμπέλη. Αλλά παίζει με τον Βόλο και αυτό είναι το καλό για τον Παναθηναϊκό. Άρα το χτυπήσει ο Μπέος. 23. Γιατί... δεν ξέρω αν μπορεί να το χτυπήσει. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το χτυπήσει. Όχι, λέω να το χτυπήσει. Γιατί... 23. Με Βόλο χάνει σίγουρα και χάνει και με Άριο ο Κουρμπέλη. Δεν μπορεί να προλάβει 5 μήνες. Είναι απώλεια ο Κουρμπέλη. Μην χάσει και το ματς με τον Ολυμπιακό. Νομίζω μέχρι εκεί. Αλλά... μην χάσει και το ματς με τον Ολυμπιακό, αλλά... το οποίο είναι 9 Απρίλη. Ορίστε. 23 έχουμε. 8 και 9, 17. Δύο εβδομάδες έξω. Και άμα μείνει δύο εβδομάδες δεν θα γίνει και φορμαρισμένο. Δεν, ναι, θα πατάει και καλά τα σπριντ. Έλα τώρα, ναι, εντάξει. Πάει χρονιά. Καλημέρα. Πάει χρονιά. Καλημέρα. Εντάξει. Πάει χρονιά. Λες, κομβικός παίξε ο Κουρμπέλης. Φέτος, ναι. Κομβικός, κομβικός. Έλα, φίλε, ναι. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Καλώς ο άλλος πολύ. Καλημέρα από το Χάρτοβι τη Γερμανία. Από το. Από πού?
Θα ήθελα να σα πω κάτι, παιδιά. Εκτό ότι είμαι στο ωραία πρόμαυρη ότι παρανομή στη Γερμανία, τέλο πάντων, δεν μου λέτε τι δυσμίμηση δίνετε για τα BMW, ρε παιδιά. Οδηγάω να μην BMW εδώ και 10 χρόνια. Ναι. Αυτά που λέτε για τι τούμπε, κολοτούμπε, δρίφ κτλ. Πιστοκίνηση δεν έχει, ρε φίλε. Πρώτον, δεύτερον. Έχει πιστοκίνηση. Εγώ με μαντράδε. Κάτσε ένα λεπτό. Εγώ με μαντράδε που μιλάω, μαντράδε. Ναι. Άρα με λέτε τώρα μιλάμε με μαντράδε. Μιλάνε μετακινησμένα παιδί στην έχει 10 μάτρε. Ο άλλο εδώ, ναι. Θεσσαλονίκη, φίλο. Μια χαρά το κίνητο είναι. Εντάξει, οκ. Okay. Μια χαρά. Ναι, μην παίρνω λίγο προσοχή, άμα έχει παράλογο. Μην πάρει μπεμβέ μου. Το άλλο. Τι λέτε, φίλε, μην πάρει μπεμβέ. Πάρε μπεμβέ να μάθει να οδηγά. Πάρε μπεμβέ να μάθει να οδηγά. Μισό λεπτό. Εγώ σε μπεμβέ μάθα να οδηγά. Αν είναι επικίνδυνο, θα το κάνω. Αλλά περίμενε. Τι είναι επικίνδυνο. Ποιο είναι επικίνδυνο. Τι είναι με 250 σα ούτε παντίποτα δεν παθαίνει. Είσαι ο παδό μου, ναι. Είμαι μεγάλο. Είναι σαν να δίνεις τώρα στο Κούρτιτς 2 εκατομμύρια ευρώ να τον πάρεις. Βάλου φορμάνι, κάτσε ρε φίλε. Άλογα λίγα. Έχει πολλά άλογα, βέβαια. 190 στα 2.000. Ωραία. Άμα πάρεις τα 150 άλογα της BMW πόσο κοστίζουν έναντι των άλλων 150 άλογων. Α, έτσι το θέτει ο για πες της. Μας λοιπόν. Αξίζει αλλά τα λεφτά. Μου λες, είναι μόνο και λέτε, μάρκα. Ρε, αξίζει τα λεφτά τα 150 άλογα τόσα. Όχι μόνο τα αξίζει και τα δίνει και πίσω να βγει. Εγώ δεν τα δίνω. Δεν μου λες το ίδιο να πας να μείνεις στο κρεβάτι με την ας πούμε σκόρβα και το ίδιο να πας με την Μουτίδου. Όπα. Γιατί μια χαρά είναι μου. Έλα βε η Μουτίδου είναι φιλενάδα μας φύγε. Είναι. Συγγνώμη. Καλή συνέχεια. Πες μου μια αναλογική κόμμενα με τη σκόρδα. Του στέλνει το επίπεδο. Καινούριο. Ωραία. Ποια θα πάρει. Σκόρδα και καινούριο. Τη πας να πούμε βόλτα και σου κοστίζει καινούριο ξέρω εγώ 1000 ευρώ. Τη σκορδά 3.000. Άμα δώσω 3.000 για τη σκορδά. Πάω με την καινούργια. Εγώ αυτό του λέω για την BMW. Αυτό του λέω την BMW. Νομίζω σκορδά πιο φτηνά. Ναι, κατάλαβα το value for money. Άστα, εδώ τώρα ο κράτη. Άσε μας μωρέ με την εταιρεία αυτή. 2.000 λέει κυβικά 130 άλογα. Πάνε σε κάτι άλλο, λέμε 250 θα έχει με αυτά τα λεφτά. Αυτό που λέει εσύ. Λοιπόν, τα άλογα τα πληρώνει ακριβά έχει. Για πάμε καλημέρα, ρε. Έλα τελευταίο. Ναι. Καλημέρα σα. Ω Νάντια. Ω Νάντια. Ήθελα να πω άλλα πράγματα, ναι. Αλλά ο προηγούμενος κύριος που πήρε να ρωτήσω, έχει μεταχθεί στην BMW και κόπτεται τόσο πολύ. Ναι, τώρα. Κοίταξε, υπάρχουν κάποιοι που είναι κολλημένοι με κάποια μάξη. Εγώ τους καταλαβαίνω. Τίνουν να γίνουν οπαδοί. Τίνουν να γίνουν, έτσι. Δεν καταλαβαίνω ότι όλα τα μάξη είναι καλά, μωρέ. Εντάξει, μην τρελαίνε. Εσένα, Νάντια, οι πισοκούνες σου αρέσουν. Αρέσουν οι πισοκούνες. Τρελαίνομαι. Αυτά θέλουμε να μας πεις. Αχ, Νίκο, να σου πω, ναι. Να σου ρωτήσω κάτι. Ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Εκτός αέρα. Εκτός αέρα, ναι, εννοείται αυτά τώρα. Να πάρω εκτός αέρα. Εκτός αέρα. Σ' αρέσουν τα πισκούνικα, έτσι, θα αρέσουν τα παντιλίκια, βέβαια. Εννοείται. Και κάτι ακόμη ήθελα να πω. Βεβαίως. Ένας άλλος κύριος είπε για τον Κωστή, για το μικρόφωνο και ένα πάγκο. Πες του ότι με το μικρόφωνο και ένα πάγκο έχει 100.000 views όμως. Ναι, ρε, είναι θεούλης, άστο, δεν υπάρχει. Απλά δεν ξεδιπλώνει όλο το ταλέντο του. Αυτό είναι το θέμα. Μένει στάσιμο εκεί. Ο Κωστής είναι σε κίνηση. Πρέπει να περπατάει, να σηκώνεται, να κάνει γκριμάτσες. Φαντάζομαι όμως και χωρίς να σηκωθεί έχει 100.000 views. Αν αυτό που σχολιάζει για τον πάγκο και το μικρόφωνο, θα πρέπει να δει και τους viewers. Θα πρέπει να τον αναδείξουν όμως συνεργάτες του εκεί, γιατί έχει τρομερό ταλέντο τώρα. Ο άνθρωπος είναι για άλλα πράγματα. Την εκπομπή του, τι να τον κάνω, εγώ φταίω. Ναι, εσένα θα φωνάξουμε. Θα φωνάξουμε. Λοιπόν, Νάντια, την αγάπη μας. Φιλάκια. Νάντια, αφιερωμένο. Αφιερωμένο. Συνάντια τώρα τη φιλενάδα μας, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, Τίνο, αυτοί ήμασταν. Αυτή ήταν. Τι ωραίε φίλε, Νάντια, να έχει υπόψη. Πάλι η ίδια. Όχι. Κορία, τι. Ναι. Άλλες, αλλά. Ναι. Αλλά τι νο. Φωνάξω σε κάνα καφενέ όλες μαζί και να μαζευτούμε. Να γίνει μαλλιό βράση. Έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε. Φτάνει. Τα είπαμε όλα για σήμερα. Δεν προλάβαμε. Ένα-δύο ωράκι το οποίο ήταν. Μπράβο. Ναι. Τη Β' Αθηνική που πήρε τα λεφτά. Και ηρέμησε λίγο εσύ. Πήρε μια ανακούφιση μέσα σου. Να δούμε το λυσγάρα. Όχι. Κάνα πλακάτα. Όχι, δεν θα το δει ο λυσγάρα. Μια χαρά. Λοιπόν. Τελειώσαμε, μένετε όμως Μετρόπολης. Έρχεται ένα φοβερό δίδυμο, οι πλακοτελίστες μας Γιάννης Πάκος, Γιώργος Ζαΐρης. Μέχρι τις 12, στις 12 τα ραφάλ του Γιώργου Μπουζού. Πριν κουνήσουμε μαντήλι, να σας πω αν θέλει να έχετε τον έλεγχο χωρίς δεσμεύσεις και να βγαίνετε πάντα κερδισμένοι, τότε σας έχω τα τέλεια νέα. Ήρθε το ανατρεπτικό καρτοκινητό Free to Go από την Nova. Μια κάρτα ανανέωση μόνο με 8 ευρώ και χρέωση ένα δευτερόλεπτο.
Μπορείς να τον βρεις κυριολεκτικά παντού, να τον ενεργοποιείς αμέσως και να ξεκινήσεις να επικοινωνείς εύκολα και άμεσα. Απόκτησε το στα καταστήματα Nova Online, αλλά ακόμα και σε επιλεγμένα περίπτερα και σημεία λιανικής. Μάθετε περισσότερα στο f2g.gr. Τα σέβη μας ο κύριο Καζαμπάκα, που ήταν και σήμερα αρρωγός μας. Τώρα Κωνσταντίνος Βαραγιάννης με πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Εμείς το βραδάκι, απογευματάκι, λίγο μετά τις 6 με τον ενδυνάμει Μιχάλη Σαρόπουλο. Αμιεντό!